Κόρκι για τον Γκούμα. Μιλάμε για τον Γκουμαγιούς. Κάνει πολλά hover και θα καταλήξει στον Κόρκι. Οπότε έχουμε Κόρκι versus Καλίστα. Οκ, εδώ πέρα παίζουν λίγο με την καρδιά μας, η T1. Ρε φίλε, τους δώσανε Καλίστα μαζί με Νίκο for free. Θρεσάκος. Να, πολύ ρίσκι. Πολύ ρίσκι. Το Elise είναι ακόμα πιο ρίσκι, θα τους πάνε ευθεία. Οκ, Κόρκι Elise στο bot versus Καλίστα Νίκο. Τι γίνεται με το draft? Το top side draft είναι super solid. Το bot side draft τώρα έχει μερικά θεματάκια. Jungles έχουν μείνει, ο Wukong μου αρέσει πάρα πολύ εδώ αν θέλει να το λοκάρει. Οκ, έχεις value στα δύο immobiles. Τρία immobiles, εντάξει, βάζω και το Sion μέσα. Έχεις καλές ultimate, πολύ armor penetration. Βοηθάς την Καλίστα. Έχεις πάρα πολύ καλό engage, μπορείς να παίξεις με το engage σου, μπορείς να κάνεις το follow-up. Είναι super. Όχι, δεν είχα. Χθες δεν έβαλα το LCK. Εκεί αυτή τη στιγμή είναι 4 το μεσημέρι. Αλλά δεν έχει σημασία, είναι νωρίς για εδώ. Λοιπόν, Runes. Η Elise εννοείται παίζει Electrocute, αλλά αυτό το Elise Corki εμένα με τρομάζει, να ξέρετε. Αυτό το Elise Corki εμένα με τρομάζει. Τσάτ πηγαίνει για το τυράκι. Πηγαίνει για έξτρα πρωινό cheese. Οκ, μπορεί να μπει μέσα στο μπουσάκι, να τσαρτζάρει το Q και να παίξουν με την Elise Cocoon extra damage. Υπάρχει το damage level 1. Όχι, παιδιά, πηγαίνουν για τα πολλά. Το θέμα είναι πόσα θα φύγουν από εδώ οι T1. Τσαρτζάρι Q. Τσαρτζάρι Q. Double knock-up. Προδούλεψε. Προδούλεψε. First blood για τον Kerry. Εντάξει, το ήθελε στον Γκούμα και δεν έχασε XP. Τα πήρε όλα. Παιδιά, έχασε 0 XP. Θα χτυπήσει και πρώτος level 2. Περίμενε, αυτό είναι crazy που τη βγήκε το damage ότι ήταν αρκετό. Full τσαρτζαρισμένο Q από τον Sion ήταν αρκετό για να πάρουν το kill κατευθείαν. Δείτε εδώ. Και είναι και διπλό knock-up, οπότε παίρνεις flash cleanse από την Καλίστα και πανεύκολο κιλάκι πάνω στην Νίκο και κάνει και instant TP. Oh boy. Ωραία, τώρα με τον Dogdam να μην μπορεί να παίξει επιθετικά. Το Corki Elise έχει το πράιο που θέλει στο lane, γιατί οι άλλοι δεν μπορούν να τρεϊντάρουν. Εδώ το Καλίστα δεν μπορεί να μπει ευθεία. Μπαίνει σε έναν Corki που έχει summoners, έχει και το barrier, μπορούν να παίξουν το fight. Και το όπως είπαμε είναι μια χαρά ο Sion, δεν έχασε τίποτα. As of course, Nico Callisto, we haven't really spoken about it too much, but we've seen this combination used many times. Αλλά το draft ακόμα μου αρέσει παραπάνω SKT. Πιστεύω ότι έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά με το engage και όλο το follow-up. Εδώ καλημέρα παιδιά, καλημέρα σε όσους μπήκανε τώρα, είναι πολύ πρωί. Οπότε ελπίζω να έχουμε μια μεγάλη μέρα μαζί. Okay, games εδώ, games στην Κίνα, EMEA Masters. Να δείξουμε τους Έλληνες. Θα είναι ωραία. Faker παίζουμε με Grasp. Περίμενε, παίζει με Grasp versus Rise. Οκ. Ωραία, βάζει το wardάκι ο Kaz, αλλά τον βλέπουν στο τέλος, ξέρουν ότι πάει back. Οπότε ο Honor ξέρει ακριβώς τι γίνεται και είναι και πολύ πιο αργός. Ναι, ο Honor έχει κάνει reset. Βλέπετε τα trades. Ο Dogdam ενώ βαράει, δεν μπορεί να σκοτώσει. Και οι T1 ξέρουν ότι δεν μπορεί να σκοτώσει.
Ο Νεράς θα μείνει ως κάτω, ρε. Μένει στις 6. Είναι σε 8,5 ώρες από τώρα. 8,5 ώρες θα βλέπουμε games, ετοιμαστείτε. Οπ, χτυπάτε. This early on, not really going to be a big threat. Neither is the Wukong. If it's the Jarvan, then you definitely need to play more respectful, but not the case here. We do see Εντάξει, χαλαρός πιστεύω ότι σε αυτό το παιχνίδι είναι CT1. Για τώρα, ξέρεις ότι έχεις και στη scaling στο πλευρό σου, αλλά ο BDD είναι bot lane. Και ο BDD δεν είναι καθόλου χαλαρός. Σου παίρνει το flash κατευθείαν, αλλά θα πάρεις το kill πίσω. Και ανταλλάζεις 1 for 1. Ξέρεις κάτι, τρως dive, αλλά ανταλλάζεις 1 for 1, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό και ξαναλέμε, η Elise δεν έχει θέμα να φαρμάρει λίγο. Είναι τέτοιο champion που θα το πάρει το early game gold, θα το χρησιμοποιήσει. Και μπορεί να τον δούμε αυτόν ο Ρομάρι. Θέλω να το τώρα τον Κέρια να βγαίνει στο map, να κάνει πράγματα. Το Corki παίζεται μόνο με Conqueror. Λοιπόν, το Corki δεν έχει κι άλλα καλά runes να παίξει. Το tempo δεν είναι καλό, το PTA αργεί να το στακάρει. Το Fleet έχει φάει nerf. Both the Corki and the Electrocute Elise is more than enough. If Dogdom had a sums, maybe he lives there, but thanks to the earlier level 1 from Doran, not going to be the case. Yeah, it was an optimistic dive, just with the low health bar of the Kalista, but the fact that they do manage to at least η Καλίστα είναι πίσω. Η Καλίστα είναι λίγο πιο πίσω από ό,τι θα ήθελε και γενικά βλέπουμε πολλές Καλίστα να μην πετυχαίνουν στο lane. So we'll see who's going to be able to get there in time as Carrier making his way out. Να το εδώ, να το move από τον Carrier. Wait, δεν τα ιβάρεις, αλλά τώρα θα κάνει έψιλον μόλις πάρει άγκρο. Καλό! Τον έκανε ignite, τον έχει πάρα πολύ low. Τον έχει πάρα πολύ... Ένα ότο! Θα τον κάνει flash Q, αλλά πήρε HP. Χιλάρι. Το αραχνάκι πήγε στο Ουσμπεκιστάν. Μπράβο! Βίγμαν Κέρια. Οκ, βγαίνει, νταϊβάρει. Βλέπετε τι λέμε, ότι η Elise στο gold το χρησιμοποιεί. Και σήμερα 2-0-1 με penetration botες ο Κέρια κάνει πανικό. Θα το κλέψεις και το buff, το οποίο είναι big, γιατί χτυπάς 6, δεν είχες 6, το είχε ο Kaz. Και το Sion που έστειλες bot δεν πέθανε, δεν τιμωρήθηκε. Βλέπετε ότι πήρε και ένα μικρό XP lead, πάρα πολύ άνετος, ξαναπηγαίνει bot. Δεν θα κάνουν πάλι swap στο swap, απλά θα παίξουν το lane όπως έχει, γιατί έχουμε void σε λίγα δεύτερα. Okay. Έχουμε void σε πάρα πολύ λίγα δεύτερα. Looking very, very even. And mid lane, haven't really seen too much outside of BDD. Checking in on Faker, he's behind by a little bit of farm. That is no worries. And of course, right now, I think the Rise is probably BDD's best pick. Για πάρα πολλούς να ξέρετε, ο BDD αυτή τη στιγμή είναι το δεύτερο καλύτερο mid στην Κορέα. Το δεύτερο. Το οποίο είναι τεράστιο πράγμα για να πεις. Ο Perfect πάει mid, αλλά δεν έχει ulti. Χωρίς ulti το να βγει το gank. Αμφιβάλλω. Αμφιβάλλω πάρα πολύ. Τον πρόξει εδώ πέρα από τον The Doran FFS. Το ξεκινάνε. Είναι εδώ πέρα όπου οι KT ξέρουν ότι είναι παντοδύναμοι, αλλά ο Perfect έχει ulti σε λίγα δεύτερα. Δεν μπορεί να βοηθήσει το fight. Έχει ulti σε 2, 1, τώρα έχει ulti. Αν θέλουν να φαϊτάρουν και οι KT θα φαϊτάραν τώρα. Τώρα ήταν στους Χλέ, ναι, ήταν στους Genji, μετά στους Χλέ. Και τώρα στο T1. Δηλαδή βλέπεις ότι πηγαίνει μόνο σε top ομάδες γιατί είναι top παίκτης. Right. Because one of the things we always look at with Ornn is you need to hit your experience spikes as soon as possible. So much of his power budget is tied up in the ability to give out free gold. Yep.
And those goodies don't come until level 13, and really, you're looking at like level 15. Αλλά έχω βαρεθεί να βλέπω Sion. Το top lane meta άλλαξε δραστικά. Πάρα πολλοί παίκτες προσπαθούν να τα αλλάξουν. Βλέπουμε λίγο στην Κίνα, βλέπουμε κάποιον στην Κορέα, έχουμε δει και το Fiora μερικές φορές να βγαίνει, το Camille. Πλάκα έχουμε ωραίο meta, ρε φίλε, παίζονται τα πάντα. Χάρη στο Fearless Draft παίζονται όλα τα picks. Βέβαια αυτή η τράμπα με το Zeus θα είναι, ρε φίλε, ένα τα προβλήματα που η T1 θα σκέφτεται στην ιστορία της, γιατί δυστυχώς έκατσε όπως έκατσε, δεν το ήθελε κανένας από τις δύο. Ούτε ο Zeus θέλει να φύγει, ούτε η T1 θέλει να τον δώσουν. As Perfect making his way back up towards this top side and will be able to catch this wave, but Doran has just really had so much better control. Και είναι ωραία ιστορία αύριο να είναι η T1 versus του Zeus για το ποιος θα πάει MSI. Θα είναι πολύ ωραία ιστορία. Γι' αυτό το storyline από μόνο του βολεύει η T1 να περάσει. Σήμερα. We all know who's responsible for this just happening all over the world. As BDD going to be taking the Rod of Ages. Για το proxy είναι broken. Γιατί είναι broken? Δείτε που φάρμαρε το wave. Το φάρμαρε εδώ πίσω. Ο Doran, το επόμενο wave θα είναι εδώ, σε 1 λεπτό. Έχει 1 λεπτό να κάνει ό,τι γουστάρει. Το καταλαβαίνετε, τι έκανε recall. Πήγε, αγόρασε, περπατάει με τα πόδια στο top lane και το wave δεν είναι εκεί. Γι' αυτό το proxy είναι broken, ένα από τους λόγους που είναι broken. Still think T1, the composition can teamfight well, right? Like with Victor, Sion, and Zinzao as a core. You can't really ever be counted out. You can create so much space. Ο Faker, να σας πω μια αλήθεια, είχα ξεχάσει ότι παίζει. Δεν έχει κάνει τίποτα, απλά φαρμάρει. Απλά φαρμάρει με τον Victor του. Το story βολεύει να τους κάνει 1v9 επειδή ο Zeus δεν τον κράτησαν. Και τον Zeus βολεύει, φίλε, να κερδίσει. Ναι, γιατί ο Zeus, φεύγοντας από T1, μπορεί να βάλει το όνομά του με τους καλύτερους παίκτες που έχουν περάσει ποτέ από το παιχνίδι. Όπου ήδη είναι ένας από αυτούς, αλλά αν κερδίσει και με άλλη ομάδα που λέγεται T1, καταλαβαίνεις πως μιλάμε για τον καλύτερο το player στον κόσμο που έχει βρεθεί ποτέ. Οπότε ναι, είναι ωραίο. But Peter not going to quite find the angle just yet. With Kalista in the vicinity, he does have a lot of safety. Μοιράζουν λίγο το map. Και ο Honor δεν έχει κάνει κάτι. Και όταν... ο Zinzao έχει καλύτερο spike. Ο Zinzao έχει καλύτερο item, αλλά ο Wukong είναι καλύτερο champion σε αυτό το σημείο. Αν ο Wukong είχε item, θα έλεγα πως οι KT κερδίζουν, αλλά δεν μπορώ να το πω αυτή τη στιγμή καταφατικά. Γενικά δεν βλέπω καλύτερα items on the board. Μεγάλε Doran, χτύπα τον. So look for a back is okay. Roar the Slayer comes on through, but I think the Ornn is going to be okay. KT looking for Dragon number 2 here as it's going down lower and lower. Remember, it's Smite and Rend, so that is going to be a Victor. Ναι, kills assist minions. Γι' αυτό όταν βλέπεις Victor να έχει στο competitive πριν το 10 να έχει kills και assist, καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ μπροστά, γιατί έχει πάρει πάρα πολλά stacks από νωρίς και έχει upgrade τις spells. Ο Doran έχασε όλο το HP χωρίς λόγο, Δεν μ' αρέσει, ναι, δεν μ' αρέσει. Ο Doran έχασε πάρα πολύ HP από νωρίς, έρχεται ο Rack Attack. Ο Honor πέθανε. Ο Honor πέθανε και το kill το πήρε ο Wukong. Είναι καλό trade εδώ πέρα, ο Kaz μπορεί να κάνει ulti. Φοβάται, το παίζει πιο αμυντικά. Ο BDD λέει, μπρο, ευθεία, πού πας? Αλλά ο Kaz έχει φύγει, μπρο, ο Kaz έχει εξαφανιστεί. Θα μπορούσαν να το παίξουν, αλλά εντάξει, αφού δεν έχουν cooldowns, δεν χρειάζεται παραπάνω. Τρεϊντάρεις ένας για έναν, παίρνεις την ψυχή του αντίπαλου jungler για να χάσεις τον perfect. Δεν ήταν κακό. Δεν ήταν κακό, γιατί αυτό βάζει τον Wukong even στο gold, αν δεν έχει μείνει πίσω. Bong. Ήταν μεγάλο bong. Και εδώ ο Honor φλασάρει, παιδιά. Μπαίνει μέσα φλασαριστά για το kill.
with the health bar that he had and no Triforce, I don't think the play would have worked out otherwise. Ωραία. Ο Victor θέλει πολύ χρόνο ακόμα γιατί πήγε με αυτές τις μάσκες και σίγουρα θέλει να κάνει upgrade τα spells του. Ulti την έκανε πιο πριν, ποιος? We do, as you've been mentioning throughout this game, they're looking for T1 to break this game open, right? Towards the mid game, really starting to get that snowball rolling. Κέρια, let's go, boy. Ο Κέρια είναι σε καλό σημείο. Ο Honor δεν τον βοήθησε το ulti εκεί μέσα, ρε, αφού το ulti του φάιταρε με τον Honor, δεν θα έκανε κάτι. Δες τον πάλι, πάει πίσω από το tower. Nice, ωραίο αυτό, του παίρνει το cleanse, αν δεν έκανε cleanse έχανε το 70% του HP του. When she has a front line and she has targets to stack off of, I actually do think that she skills a lot better than she used to, as we are going to get, I think, our first honest-to-God 5v5. T1, need to be careful. Don't group up too much. There is so many circles here, Atlas. Μαζεύονται. Και εδώ είναι που θέλεις να δεις τον Peter μαζί με τον Perfect να κάνουν το engage. Δηλαδή, Horn μπει μέσα ο Peter, σηκώνει σε αέρα, δεν πέφτουν ποτέ. Περιμένουν στο side. Ο Sion πέφτει πάνω στον τοίχο. Το μάτι είναι ανοιχτό, αλλά μετά ο Kaz μπορεί να φύγει μακριά. Καλό engage από Perfect, μπορούν να πάρουν Herald και μετά να πάρουν και kill. Το engage είναι καλό. Ο Peter πιάνει 3, αλλά πεθαίνει ταυτόχρονα με το BDD να είναι στο flank. Καϊτάρει ο Dogdam, είναι μέσα στο pit, φλασάρει μακριά και τώρα το fight είναι πόσο? 3 vs 4. Γιατί ο Doran είναι dead, ο Honor είναι dead και οι υπόλοιποι δεν μπορούν να πάρουν κάτι πίσω. Ναι, μπήκε μέσα ο Peter, έκανε τον Spider-Man, αλλά τον σκότωσαν γρήγορα, ευτυχώς για την D1. Wait. Υπάρχει tower εδώ, αλλά αν ο BDD το πετύχει όλα... Το σκέφτεται να φλασάρει! Το σκέφτεται να φλασάρει, παιδιά, γιατί αν έφευγε τον W μπορεί να τον σκότωνε. DD, ωραίο fight. Ο Doran στούκαρε στον τοίχο, αυτό ήταν το κακό, έφαγε πάρα πολύ damage. Αλλά ο Perfect έκανε τρομερό play, δηλαδή ο Perfect έπιασε knock-ups. Βοήθησε το Wukong να σωθεί. Έπιασε knock-ups. Πάμε πάλι. Εδώ πέφτει στον τοίχο και μετά ο Perfect. Εδώ τραβάει ulti, πετυχαίνει 2, ξανακάνει knock-up, πετυχαίνει έναν και μετά ο Wukong μπορεί να ξεφύγει και να σκοτώσει. Τώρα δυστυχώς για αυτούς θα δούμε. Ποια είναι η πρόβλεψη? Δεν υπάρχει πρόβλεψη, παιδιά. Βλέπουμε δυνατά παιχνίδια. Οι ομάδες είναι παντοδύναμες όλες. Να πάει 3-2 και είμαστε ok. Βγάζει δεν περνάει από wall. Με το Q. Παίζει να μην είχε Q. Καλημέρα, Demon. Ρε φίλε, βλέπετε γιατί δεν μου αρέσουν οι μάσκες. Ο Faker... Κάτσε το λάρε. Ο Faker παίζει 2 μάσκες. Και δεν έχει item. Ο άλλος βγήκε μπροστά, έχει 2 αντικείμενα. Άχρε τώρα, όχι πάλι. Oh my god, μπήκε μέσα ο Perfect, τους κάνει μπαλίτσα, αλλά τον έχουν πιάσει. Τα σάρει μακριά, ο Peter πιάνει μόνο 2 με το δικό του knock-up, αλλά ο Honor είναι low. Θα κάνει το smite φεύγοντας μακριά, μπορεί να πάρει το objective, BDD και αυτός τώρα το βάζει στα πόδια με το Faker να είναι πίσω στην πλάτη του, αλλά δεν μπορεί να πάρει κάποιο kill. Ο Castro ή το cocoon και μετά 3 άτομα τρέχουν πάνω του, φλασάρει από το τοίχο και ακόμα είναι ζωντανός. Δεν πεθαίνει κανείς από τους KT, αρνούνται να πεθάνουνε. Οκ, αν παίρνανε και το smite, Θεέ μου θα ήταν clutch. Αλλά ο Honor μπορεί να ζήσει και μπορεί να σμαϊτάρει. Μπρο, τι έπαιξε ο Perfect. Ήτανε actually πανέμορφο play. Οκ, χωρίς πλάκα, πανέμορφο play. Holy smokes! Ο Faker γιατί τους χιλάρει. Καλή ερώτηση, φίλε viewer.
And if KT starts getting these Ornn items, this isn't getting better because for Guma actually doing damage in these fights, I think is going to remain very tough. Ναι, ο Guma πρέπει να βγάλει items, δεν τα πάει άσχημα. Ο Guma τα πάει actually πάρα πολύ καλά. Ο Sion είναι μπροστά στο gold. Αλλά αυτό δεν λέει πολλά. Και ο Ornn έχει πάρα πολύ λίγα. Το πρόβλημα είναι το mid. Okay, το πρόβλημα είναι το mid, όπου ο Ryze έχει κάνει και αυτός free scale και είναι πιο μπροστά. Και είναι και ο Ryze του BDD. Ο Ryze του BDD δεν χάνει. And again, like I think Victor scales well, but there is still a Ryze on the enemy team, and Ryze's biggest weakness, which is his lack of range, doesn't matter when you have 3 incredible hard engaged champions. Yep, not to mention there is not necessarily the most massive amount of range coming out of T1, just in general. Έχουμε πάντως έχουμε ξύλο, έτσι. 5-5 στο 20 και έχουμε πάρα πολλά fights, δεν είναι κακό. We talk about the Ryze scaling. I want to talk about the BDD scaling, man. This guy has just been getting better and better. Και ο BDD είναι φοβερός παίκτης. Ο BDD, αν ήταν σε καλύτερη ομάδα, θα μπορούσε να είναι franchise παίκτης. Δηλαδή, όλοι τώρα λέμε, Zeka, Chovy, Faker. Αλλά ο BDD είναι εκεί. Showmaker λέμε ακόμα. Showmaker. Ενώ ο BDD, αν ήταν σε καλύτερη ομάδα, θα ήταν πραγματικά top of the top. Αλλά για κάποιο λόγο οι KT τσιγκουνεύονται και δεν του δίνανε roster. Πού στον Αβατάριους. Αβατάριους, θες που πήγες, ρε φίλε, όταν κερδίσαμε. Λασίνστα. Λασίνστα, αλλά ωραίο εδώ πέρα το κοκκούν. Σαρτ, περιμένεις, τον έχουν πιάσει. Είναι μέσα σε 5. Και ρουτάρουν και σκοτώνουνε. Oh my god, τώρα! Oh my god, Peter! 4 άτομα στον αέρα. Τι κάνει ο Spider-Man? Αλλά ανταλλάσσουνε, παίρνουν 2 kills τουλάχιστον. Οκ, δεν υπάρχει damage ακόμα από την KT και μπορούν να καθαρίσουν κάτι πίσω. Holy smokes. Ρε, ο Peter είναι ωραίος. Ο Peter είναι πάρα πολύ ωραίος. Ναι, αλλά πάλι αυτό αντάλλαξαν kills, δεν ήταν Storm. Η ανταλλαγή έγινε. Παίρνει μέσα ο Sion, κάνει λίγο damage, αλλά πάλι γυρνάνε πάνω, τον σκοτώνουν γρήγορα. Ο Perfect πετυχαίνει μόνο έναν με το ult να τον κάνει isolate και μετά ο Peter 4, αλλά ο Peter πεθαίνει. Εδώ αν ο Peter είναι λίγο πιο tanky και δεν πεθαίνει. Oh boy. Θα πάρουν άτακα, είναι 1000 gold μπροστά. Το 1000 gold δεν μου λέει κάτι. Η διαφορά στο mid έπεσε. Ο Faker τώρα μπορεί να έχει 2 αντικείμενα πάνω του. Οκ, σιγά σιγά κάνει δουλίτσα αυτός ο Victor. Και ο μεγάλος Sion, 1000 gold μπροστά. Πάρ' το. And by that, I mean 400 gold lead, as the turret gold hadn't quite come in yet. It is still exceptionally close between these two teams. Ωραίο game. Okay, το game 1, για κάποιο λόγο, πάντα κάνει deliver. Είναι πάντα smooth. Λοιπόν, boys, ξεκινάνε τα upgrades. Ξεκινάνε τα upgrades από τον Ornn. Και έχουν Ornn και upgraded bots. Αν το game πάει στο 50, δεν τους χαλάει. Μαζευόμαστε για δράκο. Τρίτος για την KT, δεύτερος για την ομάδα των T1. Οι T1 είναι πρώτοι εκεί πάνω και θέλουν να ζωνάρουν πριν έρθουν στο pit. Αλλά από ό,τι φαίνεται ο Kaz θα βρει την είσοδό του. Μπαίνει μέσα στο pit, έχει κι άλλη ulti, δεν θα τον κλέψει. Το smite του Honor είναι καλό, θα το smite τον Nero, αλλά μπαίνουν πάλι για να παίξουν fight. Ο Peter κόβεται, μπαίνει μέσα με τον Rocket Bell, πετυχαίνει μόνο έναν. Wukong Gredet, κυνηγάνε Gumayusi. Το fight είναι σπασμένο στα 3 με τον Dogdom να χάνει από τον Honor και μετά ο Perfect να κυνηγάει και να πάρει το kill πάνω στον Guma. Αλλά ο Guma μπορεί να κάνει το δικό του dash και να ζήσει με το VDD. Να πετάει και αυτός T1 με το δράκο, με το fight, με τα λεφτά στα χέρια. Μπορούν να πάρουν εδώ πέρα επιτέλους το lead. Holy! Καλό θα ήταν αυτό. 10 παρά το πρωί να μην το κάνω, αλλά ήταν clean.
Παντοδύναμο. Παιδιά, ο Honor εδώ πέρα παίρνει το smite, μπαίνει μέσα και κάνει μία ulti και τους κάνει 4 kick μαζί λυσίν και μετά παίρνει στο κυνήγι τον Dogdam, τον κάνει one shot mate, τον σκοτώνει και αυτόν. Ο Γκούμα κράτησε την πίεση, Z μπορεί να φύγει μακριά και νέο Scion μπορεί να πέθανε. Αλλά πέθανε για να χρησιμοποιήσει το passive του, γιατί είναι έξυπνος. Μπράβο. Η Νίκο δεν έπιασε κάτι γιατί έφαγε Zinza ulti. Honor κουβαλητή μου, εμένα μου θυμίζεις. Oi, oi, oi. Και ο Zinzao τώρα 2 items, BF Swordάκι από πάνω. Το Scion ανέβασε κι άλλο το lead. 1200 gold λέει, 1200. Oi, oi, oi. Κυρίες και κύριοι, οι T1 επιτέλους πήραν τα πάνω τους 2 καλή δράκη στο inventory, όχι αστεία. Okay, μπορεί, όπως έχουμε πει, για μένα η καλύτερη δράκη, φίλε. Αγαπάω τα stats που δίνουν και το soul. Oh, Faker έχει 10 stacks, 0 death, the unkillable demon king. Μπράβο. As even on Dragons now, 2.5 minutes on that next one. The Baron up and available though. So every one team fight is going to mean so much more. That upgraded Blade of the Ruin King has come through from Perfect. Wanting to hit that level 15 so we can give BDD a better Rod of Ages, better Seraphs, a better Void Staff perhaps. We'll see exactly what the... Η Navi μπήκε official στο LEC, το ανακοίνωσαν χθες. Αλλά ποιο LEC τώρα? Ποια Ευρώπη? Η Ευρώπη έχει περάσει. He has about a 1.2k gold advantage at this point in time. And the gold lead is still kind of there for PDD, but outside of that, T1 just kind of getting more across the rift. GA almost done here. 3 items για την Καλίστα με upgraded blade, αλλά δεν με έχει τρελάνει, ρε φίλε, να πω την αλήθεια μου. Δεν με έχει τρελάνει. Certainly the best in the league. And remember guys, this is game 1 of a best of 5. Είναι ακόμα κλείνει 3.000 διαφορά. Είναι αρκετά σπασμένη η διαφορά, αλλά τώρα ο Jungler είναι μπροστά από τη μία. Βέβαια, με τα Ornn upgrades δεν υπάρχει gold lead. Okay, να το πούμε και αυτό, επειδή υπάρχουν τα Ornn upgrades, δεν υπάρχει gold lead. Παίζουν όλοι σε ένα ψηλό even παιχνίδι με τα stats τους να είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά οι T1 να έχουν εκτελέσει καλύτερα αυτό το fight, το τελευταίο fight. Πάλι ο Peter μπαίνει μέσα. Θα πάρει το Zonias του Faker και γυρνάνε πάνω στον Honor. Αυτός χρησιμοποιεί το ultimate, αλλά μετά θα πεθάνει. BDD μπορεί να πάρει το kill και ο Doran θέλει να μπει μέσα στο fight, αλλά δεν μπορεί. Κυνηγάνε τον Perfect στο side. Το Cocoon αστοχεί. Αυτός τρέχει μακριά. BDD στο portal. Τον έχουν κόψει. Τρέχει μακριά. Αλλά ο Baron τον κάνει damage. Δες όμως τον Dogdam. Έχει βάλει πάρα πολλά spears. Okay, πολλά spears. Και μπορεί να πάρει κι άλλο kill. 2 κιλάκια για την ομάδα των KT. Το θέλει σίγουρα. Παιδιά, την Καλίστα τη φοβόμαστε στο late. Τη φοβόμαστε αρκετά, γίνεται και τάνκι. Το insane ότι όλοι έχουν deaths, όλοι έχουν ψοφήσει πόσες φορές, ο Faker 0. But it's a turn onto Cuz, but again, because Owner is the focus, look at how much damage Guma and Faker do. Ναι ρε φίλε, ο Wukong μου γιατί πεθαίνει έτσι. Ο Wukong μου πεθαίνει από το τίποτα. Okay, τον χτυπάνε 2 spells και είναι 10% HP. Cuz was still alive, and this game is basically even, especially with the Ornn upgrades, right? We're talking in terms of gold. Yeah, KT's right there. I mean, they have technically an advantage. We are just going to go to another 5v5, and again, the scaling conversation. Ρε, βλέπουμε fights σε fights σε fights. Το μόνο που κάνουν είναι να φαϊτάρουν πόσο huge. Επίσης, περίμενε λίγο. Για ποιο λόγο δεν κάνει upgrade τον BDD ο Perfect? Περιμένει να πάρει καπέλο.
Is this just gonna go? Yeah, this is just a dragon being taken by KT. T1 not really in position. They're looking to try and trade for the Baron. Είναι μακριά, δεν ξέρω αν μπορούν να κάνουν Baron. Right here in time, and you can see. Δεν ξέρω καν αν έχουν το damage. Okay, this would be absurd. Thanks for the list. Του το γράφεις τώρα στα κορεάτικα. Arigato, list. Αυτό που είπα. But instead, it's just kind of an unceremonious dragon take here for KT. That's soul point. Yeah. I'm wondering if it's because Μεγάλο soul. Οκ, πάρα πολύ μεγάλο soul. Εδώ οι T1 δεν θέλουν να ρισκάρουν. Παίζουν λίγο καλύτερα παίζουν λίγο με το map. Αλλά ξέρεις κάτι, από το να πάμε ευθεία, να πεθάνουμε και να μην παίξουμε τίποτα. Ας περιμένουμε το scale. Ο Victor μας δεν έχει ζώνιας. Βλέπεις ότι ο Corki θέλει να βγάλει τέταρτο item. Σίγουρα. Η Καλίστα είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό το τέταρτο. Έχω τις πάρει και τις upgraded bots. Ενώ ο Corki είναι μπροστά στο gold, αλλά ο Corki έχει πάρα πολύ ακριβό build. Όχι, Dogdam. Τι κάνει, ρε. Περίμενε, τον σμέρφαρε. Γιατί ζώνιας, γιατί. Όχι, ρε Κέρια, δεν έχεις gold. Δεν έχεις gold. Χάσαμε το ζώνιας. Μας σμέρφαρε ο Dogdam. Και πήγε και μου έπαιξε ευθεία, πήρανε Baron. Παιδιά, πήρανε Baron με τον Free Draco. Η KT είναι back. Η KT είναι back, το game είναι πάρα πολύ κοντά και τώρα με αυτό το objective μπορούν να μεγαλώσουν, να φτιάξουν μια διαφορά. Το πρόβλημα είναι ότι ο Κέρια πάτησε το ζώνιας και δεν έχει λεφτά. Γιατί αν δείτε τώρα το ζώνιας είναι σπασμένο, δεν έχει 1200 επειδή παίζει support και έχασε όλο το gold value του αντικειμένου. Τους έπαιξε πάρα πολύ άγκρο. Oh my god. Ζώνιες για τον Faker παρόλα αυτά. Περιμένουν το Infinity για τον Gumayusi. Πολύ σημαντικό αντικείμενο. Παρόλα αυτά ο Perfect συνεχίζει και δίνει upgrade σε λίγο level 17. Ο BDD σε λίγο καπέλο. Ναι, περιμένουν να βγάλει ο BDD καπέλο για να πάρει το upgraded καπέλο. Λοιπόν, το upgraded καπέλο δίνει συν 50 AP. Συν 50 AP. Το Void Staff δίνει συν 50 AP. Οπότε δεν ξέρω γιατί του κάνει upgrade το καπέλο. Μπορεί απλά να του κάνει upgrade το Void Staff. Είναι ακριβώς το ίδιο upgrade. Οπότε είναι λίγο troll ότι έκανες upgrade το Rocket Belt και όχι το Void Staff. Λέω τώρα. Φαντάζεσαι να μην το ξέρουν και να λένε μπρο το καπέλο είναι καλύτερο upgrade. Κάνουμε το καπέλο. Και φεύγουν πίσω. Αλλά πήραν το tower. Έχουν items, ρε. Να το καπέλο. Έρχεται και το Jaxo για την Καλίστα. Είναι πάρα πολύ δυνατή. Δεν παίρνει τις 100. Δεν έχει σημασία το upgrade. Αυτό. Θα του κάνει το καπέλο απλά. Παιδιά, νιώθω πως είναι πολύ μπροστά η KT. Ο Rise έχει καπέλο, έχει needlessly και 50 free AP από τον Ornn. Ενώ έχει τα δύο στακαρισμένα items του. Είναι πάρα πολύ fed. By the way, τι γίνεται, τα J μένα, γιατί είναι πάντα τόσο banger. Έχουμε σόλσο λίγο. Rocket Belt είναι μικρό το CD, όχι. Το Rocket Belt, όταν ένα item έχει μοιρασμένα stats, μοιράζει τα stats. Π.χ. το Rocket Belt, εφόσον φαντάζομαι έχει HP, haste και αυτά, θα είναι μοιρασμένο. Rocket Belt. Το Rocket Belt το upgrade του, ναι, δίνει και το ability power και το ability haste και το health. Δίνει λίγο απ' όλα. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι είναι καλύτερο να μπαφάρω το support μου από το να μπαφάρω το mid laner μου που είναι fed. Εκτός αν έχει κάποιο upgrade και δεν φαίνεται γιατί είναι κάτω από όλο το phages. Όχι, το καπέλο έχει, κομπλέ.
my goodness, he is such a wizard now. It's the next in fashion. Yeah. Είναι πιο cool, παιδιά, είναι πιο cool. Okay, but KT have so much control of this area. Remember, choke points. Wukong loves it. The Ornn loves it. And the Nico. Oh wait, αυτό είναι καλό. Τι καλό, έχουν 0 damage, free soul. Οι KT θα πάρουν το soul, το ult είναι καλό. Θα πετύχει 3, αλλά ο Honor έχει ακόμα το GA. Τους κόβει. Ο Honor θέλει να παίξει fight, αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Γιατί μόλις φλάστερε μέσα σε πόσα άτομα μπαίνει μέσα και ο Kaz για να κάνει το δικό του ulti. 3 άτομα στον αέρα από τους 2 παίκτες της KT και μετά ακόμα βαράνε. Δείτε εδώ πώς μπαίνει μέσα ο Docta με το δικό του full HP. Κυνηγάει τους πάντες. Η τύπησα με το Toxo, η τύπησα με τα Veli. Μπορεί να πάρει κι άλλο kill. Είναι low όγκουμα, θα τον φτύσει. Θα τον φτύσει! Έφτυσαν ο ένας τον άλλον. Γιατί φλάσαρε Honor, δεν ήταν καλό fight. Είχαν πάρει soul, είχαν όλα το gold, είχαν όλα τα upgrades και φλάσαρες μέσα που σημαίνει ότι τους έκοψες, αλλά έχασες το positioning advantage. GG. KT 1-0. KT 1-0, δυνατό παιχνίδι. KT φαίνονται πάρα πολύ ωραίοι. Oh boy. Δεν ξέρω πως αυτή η KT έχει ξυπνήσει. Δεν καταλαβαίνω πως αυτή η KT ξύπνησε έτσι. Δεν είδα μου έρχονται σε τέτοιο στάδιο τα rookies και να κάνουνε μπάλα. Για Jin. Ακάλι. Ο Faker πηγαίνει hard. Όχι αστεία. Δεν το βλέπεις συχνά αυτό. Δεν το βλέπεις πολύ συχνά αυτό μπροστά σου. Να σας πω την αλήθεια, θα μου άρεσε πολύ παραπάνω το Orianna Rakan, γιατί έχεις άπειρο engage, η Orianna μπορεί να παίξει με τον knock, ο Rakan έχει ok game εδώ πέρα. Είναι από τα καλύτερα του κέρια, αλλά για το Ακάλι φοβάμαι λίγο. Φοβάμαι λίγο. Το Jarvan είναι ok, αλλά είναι ok πάνω στον Jin, στα υπόλοιπα δεν μ' αρέσει. Δεν ξέρω φίλε, Jarvan σε knock, πιστεύω ότι ο knock έχει full καλό matchup και δεν είναι πολύ καλός σε Akali Gwen, είναι καλός σε Jin. Αλλά το θέμα είναι να μπορείς να φτάσεις πάνω στον Jin για να τον κάνεις ulti στο τέλος. Να μην είναι 10 χιλιόμετρα μακριά. Αυτό το δραφτάκι. Θα τους κάνουν ένα match 3 για 1, 4 για 1. We're talking about real world volume, not online volume, right? There might be some that match, Atlas. I'm just saying. No one can, like, that's not even conceptually possible, okay? Λοιπόν, Fleet Footwork, ο Faker, Doran Shield, φαντάζομαι. Στο top έχουμε το κλασικό το matchup στο bot support, αλλά ο Peter παίζει phase rush, ο Keria παίζει βιβλιαράκι. Όλα ok. Τον Ward αραιό play, Τζαρβανάκος εδώ πέρα. Faker, έχω μια σκητηγική, παίζεις Electric του Taxan, κάνεις full solve το wave και κάνεις invade αντίπαλα Raptors level 3. Level 2. Get way more ults with the amount of ability haste that you get. Keria going for spellbook. Tech we've seen more and more on champions that aren't really tied. Ο Keria όσο πετυχαίνει τα Qs έχουν και sustain στο lane και μετά με το extra summoner μπορούν να παίζουν παραπάνω fights. BDD ωραίο σκηνάκι. Νομίζω από τα πιο ωραία skins στο παιχνίδι το συγκεκριμένο. Παίζεις με το skin του Faker versus του Faker. By the way, θυμάμαι να βλέπω τον Chovy πώς παίζει αυτό το matchup και είναι άρρωστο. Φίλε, όταν η Akali κάνει shroud, ανοίγουν το target champions only και κλικάρουν συνέχεια auto attacks πάνω στο shroud. Που σημαίνει ότι μόλις η Akali βγει για να βαρέσει CS, κατευθείαν την κάνεις auto attack. Είναι crazy το πώς παίζουν αυτό το matchup.
Οκ, το wave για τον perfect. Εντάξει, Fleet παίζει, Dorans παίζει, πράσινα runes τα παίζει δεύτερα. Έχει sustain άπειρο εδώ ο Faker και αστοχεί πολλά Qs ο BDD. Τον έχουμε δει να αστοχεί τουλάχιστον 3 Qs. Wait, ο Faker είναι μπροστά, είναι even στα CS. Κέρια. Ναι, φρίζαρε εδώ perfect, αλλά ενώ φρίζαρε οι άλλοι σουάπαραν. Και η Gwen είναι ήδη στο bot lane για να μαζέψει το wave, ο άλλος είναι λίγο πιο ζόρικα, δεν έχει αγοράσει. Η Gwen έχει ένα έξτρα βιβλίο. Θα τον αφήσουν, θα το ρουφήξει όλο το wave. Και έχουμε το διπλό counter jungle. Ο Jarvan παίρνει τα Raptors, ο Nock δεν παίρνει τα Raptors. Nock, γιατί δεν παίρνουμε τα Raptors? By the way, Clown Fiesta, γιατί ο ένας κάνει full focus στο να CSR, π.χ. ο Faker τι κάνει, τρεϊντάρει το HP του για να πάρει CS, ενώ ο άλλος τρεϊντάρει το mana του για να πάρει CS. Αλλά αυτός που τρεϊντάρει το mana, επειδή πρέπει να βαράει και την ακάλη, μπορεί να χάσει 1-2 για να βγάλει το poke. Οπότε χάνει ο ένας 1-2, χάνει ο άλλος 3-4 επειδή δεν έχετε πίεση και το CS number είναι even. Τώρα πρέπει να τρώει πολύ ξύλο για να μην μπορεί να φαρμάρει και να μείνει 15. Πρέπει να τον έχεις κάτω από το tower και να μην μπορείς να κουμπίσεις CS, να είσαι μπροστά από τα minions. And also, if you give away your position as well, makes the top side of the map very dangerous. I did get. I think Carrier gave him the ward, but it's owner's just full clear, right? Αυτό το swap δεν ξέρω τι ήθελε να πετύχει. Okay, δεν βλέπω το ποιος ήταν ο στόχος του, γιατί swapparan. Αλλά ο Varus μένει μόνος του φαρμάρει με την Gwen. Η Gwen δεν είχε δύσκολο matchup. Το bot δεν είχε δύσκολο matchup. Το map δεν το έτρεξε απαραίτητα. Ανταλλάζει even resources για τώρα. Πολύ γρήγορο εδώ πέρα το modding. Όταν βλέπω το TP να γίνεται στο τίποτα. Οπ, ήρθα. No, you have like I think you have individual champions on some other ones. Oh, that's true. Some of the TPA skins are pretty good. I love the TPA Shen. Dumb one. Εντάξει, αργό παιχνίδι, δεν κάνουν ακόμα κάτι. Ο Μαγιούσι, θέλω να παίξει αυτό το game, έτσι. Έβαλαν ήδη στο Δράκο, επειδή έχει το swap. Γενικά, τι γίνεται, έχω πει το καινούργιο adaptation ποιο είναι. Ότι όταν το blue side ή οποιοδήποτε side κάνει swap και πηγαίνει top, η άλλη ομάδα δεν απαντάει στο swap και κάνει δράκο. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί να swapάρει εδώ η T1 και να θυσιαστεί. Μα δεν είχε κάποιο δύσκολο matchup. Η Gwen κέρδιζε. Το bot του ήταν ok. Και τώρα ο Doran είναι μόνος του. Οκ. Θα φάει νταϊβάκι, μπαίνουν όλοι πάνω του. Το teleport παίρνει 7 εργάσιμες, αλλά ο Doran απλά είναι reflect. Είναι χτισμένος διαφορετικά. Δεν πέθανε. Ήταν πολύ καλό αυτό. Ήταν το ιδανικό, όχι απλά πολύ καλό. Γιατί κανονικά είχαν χάσει τα πάντα, είχαν χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Εγώ είμαι ο Nock, πάω για 50 kill. Όποιος πάρει άγκρο τρώει ulti. Πάμε! Καλό! Παγκαλό! Πάει κι αυτός. Flash! Q, triple! Fuck, κούρβα, man! Ήτανε triple kill αυτό. Αλλά ωραία. BDD. Δεν σκοτώνει. Ο Faker είναι ο goat μου. Nice! Φάτονα. Τι κάνει, είναι τρελός! Faker, όχι! Ναι! Δεν ξέρω, γαμώ το σπίτι. Faker, αστοχίσαμε ένα spell. Όχι! Όχι ρε φίλε, χάσαμε το highlight. Ο παρανοϊκός γύρισε να παλέψει. Αυτό ήταν καλό. Ο Rumble εδώ ζει low. Ο Jarvan ζει γιατί δεν ξέρω, έχει τους δαίμονες μαζί του. Δες εδώ πόσο low. Ακύρωσε και ένα auto φίλος με εδώ πέρα ο Nerd και μετά δεν έφτανε.
ensures your friendly neighborhood cow keeps them safe. And then here, oh my god. That charm. Catches him. Bro, BDD είναι άρρωστος. Mid-hop, takes him out. Δεν το έψιλον έχασε ο Faker. Εδώ μπαίνει, φλασάρει και λέει ξαναμπαίνω. Εδώ, αυτό. Όχι, θα είχαμε τρελό κλιπ. Θα ανέβαινε παντού. Ναι ρε, αν δεν έχανε το Shuriken. Γιατί ο Faker έχει πολλά all-time classic clips, θα έμπαινε στη λίστα. Αλλά δυστυχώς ο BDD είναι λοκαρισμένος κι αυτός. Ο BDD είναι λοκαρισμένος. Όλα αυτά στο bot lane το play ήταν πολύ θετικό για την D1, να το πούμε και αυτό. Τι τον έχεις κάνει. Οκ, στο bot πήρες flash από το Rumble, flash από τον Jarvan, πήρες ένα kill σε 4v3 κατάσταση ενώ ο Jhin φάρμαρε μόνος του. That's good. Έχουνε παράνοια. Θα μπορούσαν να παίξουν με την παράνοια. Στον Βάρους, αλλά ο Βάρους έχει summoner. Γιατί στο Βάρους? Κάτσε, αυτό θέλει replay ρε φίλε. Αυτό ήταν πολύ κακό play. Γιατί να το κάνεις αυτό? Αν πετύχει το Charm είναι και οι δύο dead. Oh my god, οι δαίμονες είναι μαζί μας. Οι θεοί είναι μαζί μας. Οι θεοί είναι μαζί μας, δόξαση. Εδώ το θέμα είναι γιατί είναι κακό αυτό. Γιατί κάνεις engage στον Βάρους, αλλά ο Nock δεν έχει flash και κάνεις engage στο Βάρους, είναι δίπλα σε τοίχο. Όπου αυτό σημαίνει ότι ο Βάρους μπορεί να φλασάρει τον τοίχο και μετά ο Nock σου είναι κυριολεκτικά ανυπεράσπιστος μέσα στο fight που παίζει. Εκεί το target σου πρέπει να είναι ο Jarvan όταν δεν έχει σημαία, okay, ή ο Rumble που δεν έχει flash, γιατί το ξέρεις από πριν. Και εδώ ο Jarvan, αν δεν έχει σημαία, ο Jarvan πρέπει να φάει το ulti. Αλλά επειδή μπαίνουν πάνω εδώ, δείτε, απλά κάνει flash. Και μετά ευτυχώς Faker και Keria μπορούν να φύγουν μακριά, μπορούν να ζήσουν. Θες να μου πεις ότι μπορεί να μην πάνε οι χλές του MSA και να πάνε KT. Τρελό, πολύ dunk, αλλά γίνεται. Ποιοι έρχονται από το LCK, η Genji και η KT. But it makes me worried for T1, and we do know, don't be a two-game Andy after yesterday's series, right? We're not getting κάνε full screen και ξαναβγες. Ρυθμίσεις. Οι χλέ δεν χάνουν από KT. Καλά. Περίμενε. Καλομελέτα και έρχεται. Ulti top. Είναι free. 3, 2, 1. Faker μας σνίτσαρες λίγο εκεί πέρα, δεν από ψέματα. Πάμε! Θα κάνουν dive, τον κάνουν dive. Keria ήμασταν λίγο εκτός μπουσακίου, Καλό. Και ο Peter Parker δεν μπορεί να σώσει την κατάσταση. Φάνηκε ρίσκι, αλλά οκ. Φέραμε ολόκληρη την ομάδα, φέραμε ολόκληρη την αρμάδα, φέραμε τους πάντες πάνω. Μόνο ο Doran δεν ήρθε. Εσείς ο BDD γιατί είναι τόσο clean? Είναι τόσο αστείο. Λοιπόν, τι χρονιά έχουμε, 2025, σωστά. Ο BDD. Ο BDD. Το τελευταίο τουρνουά που κέρδισε 2018. Το τελευταίο τουρνουά που κέρδισαν πριν 7 χρόνια.
Big. Πριν 7 χρόνια. Αλλά ήταν σε ομαδάρες. Αυτό το split δεν έχει κανονικό final, όχι. Είχαν ρε φίλε και το insane roster. Ποια χρονιά ήταν το insane roster? Το 2023, αλλά βγήκανε τρίτη. Keen, Kaz, BDD, Aiming, Legends. Πολύ ωραίο roster. Βασικά τις Samsung ομάδες από τότε υποστηρίζω τους Genji. Οι Fnatic πότε είναι η τελευταία φορά που κέρδισαν? Oi, oi, oi. The item spike that he managed to pick up, T1 have just avoided fighting around where BDD is. Δεν θέλω να δω. Fnatic, τελευταία φορά. Πρέπει να ήταν το season 1 όταν πήραν τον παγκόσμιο. Εδώ είναι η Genji, είναι πρώτο seed στην Κορέα. Οι Fnatic τελευταία φορά που κέρδισαν τουρνουά ήτανε το 2018. Και αυτοί. T1 haven't been able to really get ahead in gold, and those two dragons, Atlas, to me, they weigh heavily. Because KT's comp, I think, in team fights functions quite well without too much setup, and for T1, you gotta get at least one flank angle off. Nocturne helps. Στάθη, μπράβο ρε φίλε, 8.30. Είναι και οι ώρες που θα βλέπουμε αυτό το series, οκ. Όχι, πολλές είπα, 7 θέλουμε, γιατί μετά έχει 9. Μπράβο ρε boy, με ένα πτυχίο στα χέρια. Θα δούμε, οι regional finals είναι άλλο, δεν είναι τουρνουά. Ο Doran έχει μπει πάρα πολύ deep, αλλά κρατάει, καλό είναι αυτό γιατί ο άλλος δεν έχει flash. Μπράβο, Νερ. Τώρα είναι κουτρουπατράκα, αλλά ο Kaz πρέπει να κάνει flash για να βγει εκτός. Και τώρα ο Kaz δεν έχει τα δικά του Sams, αλλά ο Faker θα στοχεί το ulti. Επειδή αστοχεί το ulti, ο Kaz μπορεί να φύγει μακριά. Ωραία, ήταν ένα kill, αλλά παίζει να χάνουν towers στο bot. Όπου αυτό φέρνει πάρα τον goal στα ίσα του. Αλλά ο Doran, φίλε, επιθετικότατος, έτσι. Μπαίνει μέσα σε 3 με τον Gwen. Είπαμε, το Gwen σε αυτό το game πρέπει να βγάλει mad value. Okay, mad value. Και το βγάζει κάινα. Επίσης ο Perfect πηγαίνει Rocket Belt, αλλά γιατί Rocket Belt εδώ? Γιατί πάλι είναι όλοι παίζουν μιλή. Εκτός από τον Kuma. Εδώ φλασάρει πολύ νωρίς, αλλά νομίζω ότι όποτε και να φλάσαρει ήταν dead either way. Okay, θα πέθανε έτσι και αλλιώς. Ο Faker αστοχεί το ulti. He just dies. Can't go in on the flip as you highlight because if he does go for the flip, then there's two champions that can interrupt him and he probably just ends up going down. Αλλά ο Owner είναι fed. Ο Τζινάκος έχει 2 items πάνω σε lethality βάρος, το οποίο είναι πολύ καλό γιατί και οι δύο έχουν φθηνό build στα πρώτα αντικείμενα. Αλλά ο Τζιν έχει πιο ακριβό build αργότερα από τον Dogdam, οπότε πρέπει να είναι λίγο μπροστά εφόσον έχει πάει με αυτές τις επιλογές. Και τώρα που ο Βάρους δεν έχει flash, Jarvan δεν έχει flash. Είναι η πρώτη στόχη σου. Okay, το είπαμε, είναι η πρώτη στόχη σου που πρέπει να τιμωρήσεις. Παίρνουνε, να το. Μα παιδιά, ο Βάρους δεν μπορεί να παίξει versus knock. Εγώ γι' αυτό λατρεύω το knock. Μάντεψε τι, ο αντίπαλός μου δεν έχει flash, μπαίνει μέσα ο BDD. Θα πάρουν ένα kill, BDD συνεχίζει πάνω από τον τοίχο, πετυχαίνει το charm. Κάνει αρκετό damage πάνω σε 2 άτομα και φλασάρει μέσα από τον knock από το carry, παρόλα αυτά δεν μπορεί να παίξει το fight. Χωρίς τον Deokdam να είναι μέσα σε αυτά τα fights,
δεν μπορούν να βγάλουν damage. Οπότε όλα καλά για την D1 σε αυτό το game. Θα σταματήσουν και το stacking με τους δράκους. Θα πάρουν Mountain που είναι πάρα πολύ χρήσιμη γιατί η Άρη θα πάει penetration. Θες το λίγο έξτρα το armor, το MR. Αλλά δες τι γίνεται. 0-3-1 το top, 0-3-1 το AD, 3-0-0 το mid. BDD ζει τον εφιάλτη κάθε mid laner. Κάθε mid laner. Ωραίος, πολύ ωραίος. Γιατί εδώ είδα τον BDD τι έκανε, πέταξε Q και ενώ το Q επέστρεφε έκανε charm. Γιατί περίμενε ότι το spell shield θα ρουφήξει το Q και το charm θα πετύχει, αλλά ο Owner έκανε perfect spell shield. Οι KT πρέπει να παίξουν γύρω από τα flash. Αν οι KT δεν παίξουν γύρω από τα summoners δεν κερδίζουν ποτέ. Γιατί οι άλλοι έχουν πολύ πιο εύκολο τρόπο να τιμωρήσουν. Εσύ έχεις τον Jhin, όπου ο Jhin θα κάθεται 10 χιλιόμετρα μακριά. Η Akali να προστατεύεται, η Gwen να προστατεύεται. Ενώ από την άλλη ο Varus δεν προστατεύεται. Ο Rumble δεν προστατεύεται. Ο Jarvan δεν έχει σημαία, είναι doomed. Jungle Div. Ρε φίλε, ο Owner. Δεν είναι τυχαίο που το έχω Owner hashtag Nero στο West. Το knock είναι σπεσιαλιτέ. Και εγώ αυτό θα έκανα. Τους φαρμάρει. Θα μπορούσε να έχει πάει και δεύτερο item πιο aggressive αν ήθελε. Αντί για να πάει Sterax, γιατί είναι πάρα πολύ μπροστά. Και έτσι τιμωρεί σιγά σιγά. Είδω ποιος θα πάρει τη σειρά να βάλω 50 πόντους. Θέλω να ξέρω να σας λέω επίτηδες τρολιές. Δηλαδή να λέω πω, τι παίζει KT με τη χλέ, KT μπρο 3-1. KT 3-1 εύκολο έτσι. Και αν βγαίνουν μετά είμαι ο θεός του game. Αν δεν βγαίνουν καλό. Εδώ ποιος πιστεύεις θα κερδίσει εμέα. Δεν ξέρω φίλε, η B και η Rogue είναι φαβορί. Αλλά θέλω να κερδίσουν οι Gentlemates. Hey, σήμερα βλέπουμε Gentlemates, έτσι. Σήμερα βλέπουμε Gentlemates 6 το απόγευμα, να είστε εδώ. Βλέπουμε Έλληνες στο ΕΜΕΑ. Now's as good a time as any. Yeah, the Akali Gwen are going to win in side lanes against anyone that KT has. There it is. There's that conversation. Εδώ είναι η Akali απλά το στείλει ευθεία. What? Doran just died to Krugs because he felt like it. Wait, what? Όντως. That's what just happened. Ο Doran γιατί πέθανε? Do you want that again? He just died to Krugs. No, I'm sorry. I don't understand. Ο Doran πέθανε από τα Krugs, δεν το πιστεύω. I don't get it. Oh right. Well, he died. Well, Krugs is going in. Let's see what Kuz can do about it as the Ο Doran είναι dead. Και οι άλλοι νταϊβάρουν τον Dogdam. Θα ζήσει. Αλήτικο. Αλήτικο. Παίζουνε μέσα BDD, ακολουθεί, αλλά το Herald κάνει spawn. Τον σηκώνει στον αέρα και μετά ο οδηγός, ο crazy driver μπορεί να φύγει μακριά. Οκ. Μπορεί να φύγει μακριά, μπορεί να ζήσει όσο ο Doran, ξαναλέω, ήταν dead. Ο Γκούμα εδώ πρέπει να δώσει λίγες σφαίρες, αλλά δεν πειράζει. Αλλά δεν πειράζει. Οχ. Πίτερ Πάρκερ, πού πας? Κάναμε και κόμπο ευθεία. Εδώ οι T1 έχουν πάρει τον έλεγχο, ρε. Εδώ οι T1 είναι στη θέση του οδηγού και δεν υπάρχει θέση συνοδηγού. Okay, είναι μονόπατο το αυτοκίνητο. Μονοθέσιο εννοούσα. Πού πας βρε Καζ? Ο αντίπαλος είναι ο Owner, το perfect smite. Δεν το κερδίζεις ποτέ, μπαίνει μέσα ο Κέρια, πεθαίνει πρώτος. Καζ δεν μπορεί να κάνει κόμπο, αλλά ο Doran το πέρα στο κυνήγι. Ο Doran θέλει το kill, ο Doran θα πάρει το kill, αλλά θα πάρει και ένα death μαζί, ζευγαράκι. Αλλά όχι πριν σκοτώσει δεύτερο, μπαίνει μέσα ο Owner, κάνει το flash, κυνηγάει ακόμα, δεν μπορεί να κάνει fear, BDD είναι low. Και μετά ο Γκούμα, φλασάρει και αυτός, μπορεί να πάρει άλλο ένα kill. T1 στην κορυφή, 4 για αυτούς μαζί με το objective. Και ο Faker θα πάρει και πέμπτο Faker όρομα του, flash ulti. Let's fucking go! Finds a big play, takes down Doctor out of the fight, and does enough damage before he goes down. As Cuz
Είναι το Honor Show, παιδιά. Αυτό το game, καλός ή κακός, είναι το Honor Show. Αν και ο Doran εδώ κάνει isolate τον Dogdam, τον σκοτώνει, του μπαίνουν 3 άτομα πριν πεθάνει, σκοτώνει και περνάει slow στους υπόλοιπους με τον Atakan. Και μετά Honor μαζί με Γκούμα είναι αρκετοί για να μαζέψουν ένα ακόμα κιλάκι ο καθένας. Ωραίο. Some big wins there, and it all goes back to, so Doran died on Krugs, and it was so obvious KT was desperately trying to force, and they just couldn't find an angle. T1 was proving too slippery. Για τον Gwen είναι ένα balanced champion. If T1 would not have escaped those fights, and Agree? would have found an angle, that could have been game losing. Right, Otacon was up, that could have been the comeback angle as... Πάλι μπαίνει μέσα ο κυνηγός μου. Παιδιά, αυτός ο Doran μου θυμίζει το Zeus, ρε. Παίζει σαν το Zeus. They need this, Atlas. I think they need this badly. Well, Cuz is still on it, but Faker looking for that flank angle. The control ward is going to spot him. Vision going down into this brush. Multiple wards coming on in, but the control ward's certainly working out here for KT. So much damage. This is the charm. Σποκάρουνε, πού πάει, μπρο, δείτε εδώ, Doran κάνει ε με W ανοιχτό και δεν μπορούν να τον τριντάρουνε. Κεριά, έρε. Κάποιος πρέπει να ιντάρει, Είναι παράδοση, το χαλί δεν είναι καλό. Παίρνουν για το engage, ο Alistar καλύπτει ό,τι μπορεί, μπαίνει μέσα ο Honor. Ο καημένος, ο Dogdam δεν μπορεί να παίξει, φίλε, τον έχουν βάλει στο στόχαστρο και απλά δεν αστοχούν και μετά τους καθαρίζουν όλους έναν έναν. Ο Varus είναι μποτάκι. Οκ, είναι μποτάκι. Δεν μπορεί να παίξει, ρε φίλε, είναι 0-5. Και ο παιχταράς μου, ο Honor, τι θα πάει, Edge of Night, θα πάει το Serpent's Fang. Δεν είναι καλό game για Serpent's Fang, έχουν κυριολεκτικά 0 ασπίδες, αλλά μπορεί να πάει Edge of Night. Όχι, δεν βγαίνει έτσι το άλλο το item. Αυτό για το ulti δεν βγαίνει έτσι, για το Axie Mark. And we have to remember, the Jhin was their second pick, right? This is T1 being rewarded for choosing the right champions. The draft working out for them beautifully. Δείτε εδώ, ο Keria το παρακάνει. Οκ, είναι πάρα πολύ κοντά, ωραίο το τσαρμάκι, τον Betkin τον σκοτώνουν και λες ο 5v4. Το exhaust είναι κάτω, καλή γωνία για fight. Και μετά περπατάει ο Dogdam πιστεύοντας ότι είναι champion. Και του ορμάνε. Ωχ, πέθανες. Για τον έκανε one shot. Τον έκανε one shot. Γενικά αυτό το meta δεν μπορεί να παιχτεί για οι mobile AD carries που δεν παίζουν στο max range τους. Οκ, βλέπετε ότι η MF έχει πέσει. Βλέπετε ότι ο Varus έχει πέσει. Ο Jhin παίζεται γιατί έχει πάρα πολύ range και είναι safe. Ο Lucian έχει ανέβει. Γιατί mobile, decent μετά, Kai'Sa, Ezreal, Zaya. Η Σένα είναι εξαίρεση. Η Σένα είναι απλά μια μαλακία με το W. Σκυλάρι. Οκ, η Σένα αν δεν θέλει να της μπεις, δεν της μπεις, ρε φίλε. Ωραίο κανόνι BDD. Όπα ρε, παιδιά, πώς γίνεται αυτό. Το σκορ είναι 14-6 και ο BDD είναι 6-1. Τον λυπάμαι λίγο, οκ. Δεν είναι αστείο, τον λυπάμαι λίγο. Είναι 7-1. Αϊ, το ειδικέρι μου. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα, μπρο, είναι sad. Είναι τόσο sad, τον φαρμάρουνε. Δεν γίνεται. Είναι πολύ καλύτερη T1 σε αυτό το game. Ο καημένος ο BDD, ρε φίλε, είναι τόσο consistent, είναι τόσο καλός. Αλλά σε αυτό το game δεν έχει backup κανέναν. Ο Kaz είναι ok, έχει 2 items, αλλά οι άλλοι είναι 0-6, 0-4. Το Alistar και αυτό πεθαίνει λίγο random. Promising αυτό και το flash να πάρεις μόνο. Το flash ρε μέσα στο pit. Wait. Too much. Δεν πεθαίνει. Παίρνει μέσα στο BDD, βρήκε ulti.
Ο BDD ψιλοσμερφάρει πάλι, αλλά εδώ δεν μπορεί να το παίξει με τίποτα. Μπήκανε πάρα πολύ deep και τους πήρε 3 χρόνια να σκοτώσουν τον Owner. Οκ, τους πήρε 3 χρόνια να σκοτώσουν τον Owner. Και γι' αυτό το πλήρωσαν. Ακόμα και με τον BDD να βγαίνει η ulti δεν είναι αρκετό. Όχι, Dogdown φύγε. Dogdown φύγε. Dogdown φύγε. Το τέταρτο του Jhin κάνει παραπάνω damage από το smite, οπότε all good. Δεν τη βρίσκω τώρα, Master. Με το όσο προλαβαίνουμε να παίξουμε. Bloodletter Sari μαζί με το Malignance κάνει πάρα πολύ MR Shred. Όταν λέμε πάρα πολύ, κάνει πάρα πολύ MR Shred. Και έχει και ωραίο build path. Για το knock είναι υπέροχο pick. Παίξτε παραπάνω knock. Παίξτε παραπάνω knock. Εδώ BDD. Δεν θα πας πουθενά. Δεν θα πας πουθενά. Ο Dogdown τι κάνει κύριε. Μην δείτε τα scores που έχει KT. Μην τα δείτε. Χαίρομαι ρε φίλε, επιτέλους τους κέρδισαν. Επιτέλους σταματάει το win streak το KT. Γιατί άρχισαν και φαινόντουσαν λίγο απίστευτα καλοί. Και είχαν ησυχήσει. Αυτό είναι normal KT performance. Normal. Χωρίς τα enhancements. KT still desperately trying to hold on to their base. They have 2 inhibitor turrets left available. But yeah, it is a 12,000 gold lead. Just north of that, perhaps. Yeah, they are still technically in this game, Atlas. Yeah, but they're on the rift. Yes. Και έχουν πάρει και 3 δράκους του βουνού. Παιδιά, και με 3 δράκους βουνού ανεβαίνουν κατά 24%. Όχι 24%, πολλά λέω, τι λέω ρε. Κατά 12%. Έχω μπερδευτεί. Ο Mountain δίνει 5 ή 4% resistances. Έχω κολλήσει. Πρέπει να είναι 4. Είναι 5. Είναι 4, οκ, είναι 4. Έχουν 12% ενισχυμένες αντοχές. Παιδιά, παλιά ο Mountain δεν ήτανε 8. Πώς το παίζαμε αυτό το game. Ο Owner είναι ακόμα ζωντανός, Ο Owner είναι ακόμα ζωντανός, Ο Owner, θέλω να σας πω κάτι. Είναι ακόμα ζωντανός, Faker μου. Ενώ ο Owner μου θα πάρει kill. Και καλά. Τους παίζουνε φίλε, απλά τους χορεύουνε. Απλά τους χορεύουνε. Ωραίος χορός εδώ πέρα. BDD με 9 στα 9 kills. Οι υπόλοιποι κουτσί δεν έχουν damage. Όλοι ζουνε. Ο Owner δεν μπορεί να πεθάνει με τίποτα. Και στο τέλος οι T1 θα πάρουν το δεύτερο game. Θα μας πάνε σε σειρά. Δεν θα έχουμε 3-0 ούτε σήμερα. Versus Leona μπορείς να πας μίλιο. Okay, versus Leona σε Τζουάνι μπορείς να πας μίλιο. Έτσι εμένα μου άρεσε η Σαμίρα. Ήταν πολύ καλό. Γιατί γελάει. Γιατί γελάει. Oh no, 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 no. No, he's definitely me. There we go. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει, αλλά ποιος είμαι εγώ να πω τι μου αρέσει και τι όχι. Το chat επιλέγει στο τέλος. Το chat ψηφίζει ποιος κερδάει το Game 3. The Nocturne really making sure that Dogdown was just eliminated before he even really started
like plugging in his mouse, which might have been why we had such a long delay before we got into game 2. That might explain something. Λοιπόν, Dogda με Ezreal πάντως. Εντάξει, και οι KT δεν έχουν το πιο damage comp, να το πούμε και αυτό. Έχουν πάρα πολύ CC. Όταν λέμε πάρα πολύ, έχουν πάρα πολύ CC. Στηρίζονται πάρα πολύ στο frontline της T1 να είναι μπροστά. Ναι, ο Keria είναι super clutch με αυτό το pick. Αλλά πρέπει να βγάλει το full value. Hello, Baxvani. Οι T1 έχουν πιο πολλούς fans. Νομίζω ότι σήμερα στο stream όλοι λέγανε ότι είναι με KT. Οκ, νομίζω ότι αν μετρήσουμε στο stream, σε φάση το 80% όπως θέλει η Genji, 5% T1 και το υπόλοιπο 15% τους υπόλοιπους. Of the Qs you weave through minions and hit your opponent. That was how I used to cast Uzi playing this champion, where if you remember, when Uzi was winning, he wasn't allowed to play that champion. When he was losing, he wasn't allowed to play that champion. He's got another engage as level 2s have been τρέινταρουν πάνω στον Keria. Βλέπεις, μόλις τρέινταραν λίγο πάνω στον Gumayusi, το trade πήγε πάρα πολύ καλά. Στακαρισμένο Conqueror, flash το flash, ο Keria δεν έχει το δικό του F, τρώει το snipe, πέθανε, αλλά μετά ο Guma μπορεί να μαζέψει ένας για έναν. Insane trade και από τους δύο. Και το έπαιξαν στα άκρα. Το έπαιξαν πραγματικά στα άκρα. Υπάρχει άνθρωπος πέρα από σένα που υποστηρίζει Genji το μισό stream. Το 80% συγγνώμη. I think that's favorable slightly for T1, even though first blood goes to KT because the wave state is really rough. Guma gets to keep control of the wave, and owner's pathing bot. So Guma can just stay in this wave with impunity. Yeah, because Doran has prio top, so he's just like, I know that. Η Ιταλία είναι καλή απέναντι της Azir. Καλύτερο laning phase και το pick γενικά είναι καλύτερο στο meta. Ο Azir αργεί πάρα πολύ να σκελάρει και να βγάλει items. Η Ιταλία μόνο που υπάρχει, Roumari, έχει CC το οποίο είναι ένα combo να πιάσεις και κερδίζεις το game. Ενώ ο Azir για να το κάνει αυτό πρέπει να κάνει combo ulti και να μπει melee. Αλλά απλά ο Azir χτυπήθηκε και από τα nerfs. Okay, γενικά, να βλέπεις εδώ πια ένα combo. Τελείωσε, ο Faker είναι εκτός. Απλά ο Azir στο late game, αν έχει ομάδα που μπορεί να του δημιουργήσει space για να παίξει, κέρδισε. Okay, αν έχει ομάδα που κάνει εσύ τον αντίπαλο, τους κρατάει μπροστά στα carry tempo και βαράει, κέρδισε ρε φίλε, είναι late game Azir. Εδώ πρέπει να πιάσουν τον Peter. Ο Spider-Man. Όπα, Faker. Τι έγινε, φίλε, ο Faker πήρε το flash του άλλου. Νομίζω ότι ο BDD έκανε flash για να κάνει πιο γρήγορα recall. Okay, για να πάει πιο γρήγορα στο tower και να πατήσει recall. Είναι στρατηγική. Δεν παίζει ο Smash. Ο Smash έχει φύγει εδώ και πάρα πολύ καιρό. BDD is manifesting a seismic shove in the mid lane. He doesn't have damage is the problem. You know, he's sitting on only a tier and boots, so... First Blood πήρε ο Ezreal, αλλά είναι πάρα πολύ πίσω στα CS. Και το First Blood είναι irrelevant, απλά είναι ένας τίτλος. Ο Lucian είναι πάρα πολύ μπροστά. Δεν έχουν πάγκο επί γυαλού. Είναι στο Academy. Ο καημένος του Smash. Εγώ αυτόν εδώ φοβάμαι. Ο Perfect παίζει να κουβαλήσει με το Yorick του. Ο Δράκος είναι up, αλλά έχουμε πάλι αυτό το swap. Okay, ο Pollution και ο Bard failare το portal. Failare το portal. Έλα ρε φίλε, βλέπετε ότι ακόμα και ο Keria μπορεί να κάνει τέτοιες τρολιές. Και αναγκάστηκε τώρα ο Guma να κάνει flash με αυτό το play. Ανεβαίνει πάνω ο Kaz. Okay, ο Kaz, εδώ αν έχουν το timer, ξέρουνε ότι το cleanse τώρα βγαίνει. Okay, αλλά αυτό που βλέπουμε είναι τρελό γιατί οι άλλοι swaparαν και μετά επειδή έγινε follow το swap, ο Skarner κατέληξε bot και ο Skarner παίρνει δράκο. Και ο Ezreal είναι δεύτερος, π.χ. αυτό το swap έβγαλε value.
Και έβγαλε καλό value, το πίεσαν εδώ πέρα λογικά. Δεν θέλανε ο Yorick να μείνει στο 2v1. Δεν θες ο Yorick σου να χάσει resources. Είναι ένα pick το οποίο θέλει gold, θέλει items. Όχι όπως το προηγούμενο game που είχαν... Φτάνει στο tower του σε λίγο ρε. Και έρχεται ο Γκούμα και λέει δικό μου. Τους έπαιξαν. Παιδιά 81 τους έχουν εγκαπάρει. Στο mid, ο Faker παίρνει flash μόνος του. Κάνουνε swap στο swap και όχι μόνο swap στο swap. Παίρνουνε δράκο, ξανασουαπάρουν το bot, παίρνουν το kill και ο Renekton ανεβαίνει πάνω και δείτε λίγο το wave. Παιδιά, ο Renekton θα χάσει 3 minions. Οκ, όλο αυτό το play και ο Renekton δεν θα χάσει τίποτα. Ενώ ο Lucian βγαίνει μπροστά. Οκ, τελικά ο Renekton κάτι θα χάσει, νίκησε Τζουάνι πάνω. Δεν πρόλαβε να πάει στο tower. Όμως, slice, πάμε τώρα. Φλασάρουμε για να μπούμε στο tower τώρα, φλασάρουμε. Εντάξει, είναι cheesers. Δείτε bot, δείτε bot τι γίνεται όταν το κάνουν αυτό, δείτε bot. Cameraman, go bot. Μοιράζεις το XP σε 3 άτομα και χάνεις push στο mid, push στο bot. Ο Γκούμα είναι μόνος του για να ζωνάρει τον Doran. Τον Doran! Τους έχουν κάνει outmacro των θεών. Των θεών. Ο Yorick τώρα πάει bot, αλλά δείτε διαφορά XP στο top lane. Είναι ακόμα μπροστά. Πολύ deep αυτό. Ο Peter έχει flash, το κάνει λίγο αργά. Δεν υπάρχει το ranged follow-up. Fake! Όχι ρε φίλε, χάσαμε κι άλλο highlight, δεν το πιστεύω. Παιδιά, είναι άδικο. Χάσαμε το προηγούμενο highlight με την Ακάλι και χάνουμε και αυτό το τρελό highlight με τον Azir. Ο Kaz, πού το είδε αυτό, μπορεί κάποιος να μου πει? Πώς ακριβώς... Από το wardάκι, από το control ward, είχαν control ward. Πώς το είδε αυτό? Το είδε από το control. Πρόλαβε να κάνει react από το wardάκι. Παιδιά, μιλούσαμε για 3-man τείχο έτσι, όλοι dead. Seismic shove going to throw the Renekton around here. Peter should be able to hold him in position. And yep, they want to give the kill over to BDD. They do so successfully. Αν ήμουν σε Τζουάνι το έκλεβα. And KT well and truly back on the horse. And these are big moments, Atlas, because it felt like I'm okay KT... with being Atlas, it's fine. Well, I'm not. Oh, okay. I should call you by your name. Oh, okay. Otherwise I'm being rude. I thought I got another name. That's cool. I don't know. It's okay to have a few more. Smite, φεύγει. It could be Atlas. What is an Atlas? If you could define... Okay, never mind. You had a point. You're in the middle of a point. No, I don't want to make that point anymore. Because now we're in this Ωραία, whole ανταλλάζουν. Έκανε πριν counter jungle σε Τζουάνι, τώρα κάνει ο Skarner, αλλά παίρνει μόνο ένα camp. Τον Yorick ακόμα τον φοβάμαι και ο Renekton πηγαίνει με το Stride Breaker build. Αυτό μου λέει ότι θέλει να παίξει fights, θέλει να παίξει πάνω στον Ezreal, πάνω στην Ταλή για να μείνει πάνω τους. Έχει BDD, αυτή τη στιγμή ο BDD είναι καλύτερος. Ο BDD είναι too good. Finding the angles as Peter walking over a ward. Carrier in position will be able to cosmically bind the Leona. Τον έσπασε φίλε, δείτε damage. I know how much. Πω. Συχαίνω με τον Bard. Τσαπ, συχαίνω με τον Bard ρε φίλε. Είναι πολύ περίεργο champion. So nothing really going to happen there. Carrier getting a bunch more information though. And I think all 3 games have gone this way. Early on, T1's laning. Barring Faker obviously doing a lot better in this one, but most of the life του έχασε. And even in this one early on, T1 has been better with where they move on the map, right?
Ο Δράκος βγαίνει, θέλουν prior στο top σίγουρα. Εδώ θέλει το player σου να πουσάρει, γιατί ο Doran δεν έχει teleport. Οπότε ο Doran, αν θέλει να είναι μέρος του fight, πρέπει να το περπατήσει αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι από την άλλη, επειδή έχει teleport το perfect, αν ο perfect μπορεί να πουσάρει το wave και περπατήσει κάτω, μπορεί να κάνει TP πάνω. Οπότε ο Doran δεν έχει καλή επιλογή εδώ. Το μόνο που μπορεί να κάνει ο Doran είναι να κάνει hard shove. Okay, γιατί αν το wave είναι συνέχεια πουσαρισμένο πάνω στον perfect, το perfect δεν μπορεί να κάνει teleport, δεν μπορεί να φύγει από το lane. Καλή αρχή, αλλά αυτή είναι η Σετζουάνι. Και δεν ξέρω αν θέλει τη Σετζουάνι, το πέρασαν στόχο. Τώρα που είναι low, τώρα μπορεί να σκοτώσει και βγάζει ο Γκούμα πάρα πολύ damage, αλλά παίζει και πάρα πολύ μπροστά. Τα δύο AD carry βαράνε το ένα το άλλο, αλλά ο Deogdam έχει αστοχήσει ένα Q και αστοχεί και ένα δεύτερο. Με τον BDD να κάνει το combo και να κάνει stun μόνο πάνω στον Keria. Αλλά ο Faker στα κάνει, μπαίνει μέσα, βγαίνει έξω. Και θα ζήσουν 3 άτομα από την D1. Εδώ πέρα ο Γκούμα Γιούσι με το πως έπαιξε έπρεπε να έχει πεθάνει. Fuck, περπάτησε πάνω στο κόμπο. Just leave! You could have just left! I wasn't ready to play by play because I thought it was over, Chronicler. Also, yeah, I'm a bit baffled. Δείτε εδώ, ο Γκούμα εδώ παίρνει full επιθετικά βήματα, αλλά ο Deogdam αστοχεί ένα Q. Wait. Εδώ. Δείτε, εδώ κάνει Q και επειδή το αστοχεί δεν παίρνει cooldown νωρίς και ο Γκούμα μπορεί να ξεφύγει. Βλέπετε το damage ήταν ακριβώς. Αλλά εδώ πέρα ζουνε. Ο Faker κάνει το wop. Μετά ο Faker γιατί είναι εδώ. Είδατε πάρα πολύ, τον σκοτώνουνε. Αλλά μπορούν να πάρουν τον Δράκο. Υπάρχει recontest και οι δύο ομάδες είναι στο objective. Ο Σκάρνερ έχει ulti, αυτό είναι το μεγάλο plus το οποίο έχουν, αλλά η Σετζουάνι είναι μέσα στο pit. Οι mid laners βαριούνται μεταξύ τους. Ο BDD τρέχει, με το Faceless μπορεί να ξεφύγει. Όχι από τον Faker, ο Faker πηδάει, έχουν πιάσει τον Owner, τον έχουν πάρα πολύ low, ένα ακόμα Mystic Shot μπορεί να πάρει το kill. Ο Peter τώρα υποφέρει και το Kalin κάνει damage, αλλά ο Kaz μαστιγώνει όσο μπορεί για να περάσει κάποια slows και μετά ο Γκούμα μπαίνει μέσα. Τα auto attacks του δεν χτυπάνε και τόσο. Αλλά ο Doran έχει κέφια. Στακαρισμένη μπάρα. Πολύ HP, πεινασμένος κροκόδιλος, πάει για να πάρει plate. Πάει για να πάρει plate. Ο Δράκος πήγε. Τον έκλεψε owner. Παιδιά, είναι ο Doran ο καλύτερος στο planer στο LCK. Όχι. Αλλά είναι ο Doran ο καλύτερος στο planer σε αυτό το series. Πάλι παίζεται, αλλά έκανε ωραίο play, έκανε σίγουρα καλό play. Έκανε σίγουρα καλό play. Respect. Παιδιά, δεν μπορούσε να σμαϊτάρει ο Kaz. Ο Kaz εδώ δεν μπορούσε να σμαϊτάρει. Όταν έχεις φάει Skarner ulti δεν μπορείς να πατήσεις smite. Dead. Οπότε γι' αυτό πήρε το smite πριν. Μπήκε μέσα και του έκανε ulti. Sometimes I'm worried, you know, that you kind of start to lose yourself in a series, and then you see the players are like, you know, it's not just casters. It happens to players as well, because a lot of unforced errors now coming through. Εγώ βλέπω, ρε φίλε, ότι ο παλίκαρος που είναι πολύ μπροστά λέγεται Doran. Ακούστε με λίγο. Αν ο Doran δεν ήταν τόσο καλός, για ποιο λόγο έχει 3 items με το όνομά του? Θέλω να μου απαντήσετε αυτό, ρε φίλε. Το ξέρετε ότι το όνομα του Doran είναι Doran's Blade, είναι όταν ο Doran ήταν στους Genji και ήταν το σπαθί, ρε φίλε, που κυνηγούσε. Doran's Shield είναι όταν ήταν στους Χλε και ήταν ο weak side παίκτης, η ασπίδα της ομάδας και προστάτευε. Και Doran's Ring είναι επειδή πήγε στην D1 και θα πάρει το πρώτο του δαχτυλίδι, το πρώτο του παγκόσμιο με την D1. Ένας κύκλος είναι όλα, μαλάκες, ένας κύκλος. Θα με πείτε τρελό, αλλά it's the truth. No, exactly. Yeah, we just accept it for what it is. What we get in a telecom war is just what it is. You can't say whether it's good, whether it's bad. It just is. The telecom war will dictate itself. It exists. As all right, seismic shove going to collect. Carrier here momentarily. Έπιασε μόνο τον Kaz με το ulti μέσα στο Faker, αλλά μπαίνει πάρα πολύ μέσα στο Faker. Ο Faker μπαίνει πάρα πολύ μέσα στο Faker, όμως θα πεθάνει. What the fuck, ο Faker μπήκε μέσα χωρίς ulti. Πάμε Doran!
Παλίκαρε, τρολάρουν τη teammates που βάλαμε σήμερα. Ο Faker δεν ξέρω τι έπαθε. Ο Faker δεν ξέρω τι έπαθε. Δεν ξέρω τι πολιτισμικό σοκ έχει φάει σε αυτό το game, αλλά μπήκε μέσα χωρίς να έχει ulti. Γιατί εδώ, αν είχε ulti, είναι ακουστικό ρε φίλε. Οκ, αλλά δεν έχεις flash, οπότε εδώ μπαίνεις και μπαίνεις μπροστά στον BDD. Και ο BDD μετά φλασάρει και ισχύει ότι ο BDD παίζει perfect ρε φίλε, δείτε εδώ πιάνει τα πάντα. Λοιπόν, υπάρχει λόγος όπου δεν αφήνουν ποτέ τον BDD να παίξει τα λίγια. Γιατί τα λίγια του είναι next level. Wait, αυτό είναι unplayable. Πώς κερδίζει εδώ πέρα ο άλλος? Πώς κερδίζει εδώ πέρα ο άλλος? Apex Predator, unchanged for millions of years. That's going to be a problem that KT will have to deal with. But it does mean that they get the Herald and they Ρε, ο Faker κρατάει την πίεση. Probably for the state of the game. Okay, κρατάει την πίεση. For Perfect Lane, it's obviously a complete disaster. It is. And the Yorick does want to be in a better position than this. That's just kind of how it goes. But Doran having Μία βλέπεις Renekton να είναι άχρηστο, μία βλέπεις Renekton να είναι human. Fun. I keep going back to the Talia though, because so much of T1's current win Λοιπόν, conditions 2 items πάντως για τον Kuma, αλλά δεν είναι το damage build, είναι το πιο... Παίζω fight, έχω πάρα πολλά cooldowns build, γιατί εδώ αν θέλεις το ultra damage πηγαίνεις infinity, μπαίνεις μέσα, combo dead. Ο Dogdam είναι καλά, ο Kaz είναι πολύ καλά. Μόνο perfect είναι χάλια απ' την άλλη. Η ηρωνία, τον λένε perfect αλλά είναι χάλια. Θα το πάει Boba, δες το pinned message. Ευτυχώς η Leona δεν ήταν έτοιμη. That man is stacking, Atlas. He certainly be stacking. You are 100% correct. Βγαίνει Δράκος. Και ο Renekton είναι ήδη κάτω και ο Faker κερδίζει το side. Ωραίο lane assignment. Οκ, πολύ καλύτερο από πριν, γιατί τώρα ο Faker εδώ κερδίζει. Του σκοτώνει και τη γυναίκα. Οκ, οπότε η γυναίκα του δεν είναι up για το fight. Και εδώ πέρα τι κάνει ο Perfect? Συνεχίζει και πουσάρει. Αν ο Faker φύγει κάτω, το πολύ πολύ να πάρει tower. Doran, σε παρακαλώ, όχι τώρα. Wait, my king. My king. My king. Παιδιά, το ξαναζούμε. Ζούμε το Doran 1v9. Ζούμε το Doran show. Νομίζανε πως το πιάσανε, αλλά όχι. Let's fucking go. Τους έχει πάρει πλατούλα. Οκ, τους έχει πάρει πλατούλα. Τρώει το combo. BDD δεν έχει cooldowns και το face rush. Η Leona και η ulti για αυτόν. Και εδώ πέρα, οπ, flash. Το Sejuani ulti πηγαίνει όντως στο Ουσμπεκιστάν. Και μετά ο BDD τρώει flash, δεν μπορεί να κάνει react. Δεν έχει το δικό του flash, πεθαίνει. Και ο Kaz και το flash. Ωραίο moment αυτό. Λοιπόν, chat, να παίξουμε Renekton jungle. Με stride breaker. Και ο Renekton με αυτό το soul, oh μάμα, είναι πολύ καλός. Γιατί απλά πατάει ulti και παίρνει ghost και τρέχει πάνω σου και δεν μπορείς να ξεφύγεις. Δεν μπορεί να ultάρει το, είχε ξεκινήσει το ulti και μετά έφαγε ζώνες. Dogdam vs Guma. Ο Guma είναι λίγο δυνατότερος και λίγο πλουσιότερος, αλλά παίζει Lucian. Έχει 11 CS per minute. Καλό!
What do you mean? To write a whole legal disclaimer? I believe in you, Chronicler. Well, you should. Και τώρα μπορεί η T1 να κάνει υπομονή για το Δράκο. Παρ' όλα αυτά πιέζει full το side. Εμένα μου αρέσει ότι ο Azir πάει πάνω στον Yorick, γιατί ο Yorick δεν μπορεί να κάνει ακόμα κάτι. Okay, δεν μπορεί να κάνει ακόμα κάτι. Απλά κάθεται και τρώει φάμπες από έναν Azir που έβγαλε και το slow αντικείμενο του. Maybe with an opportunity to try and take it, but we've seen Otacons be hit or miss when it comes to finding some angles. I don't think you want to do that against Talia and Ezreal. They get so much free damage off, unless you look for an aggressive re-engage. But right now, I think T1 just chill because you need Starex on Doran. Because if you think Doran was hard to kill before... Ο Doran δεν θα πεθαίνει. Μα δεν έχουν καλό damage να σκοτώσουν τον Doran. Θα πάει Sterax, μετά μπορεί να πάει Death Stance σε αυτό το game. Προ βγάλε Black Cleaver απλά και τρέξει τους, okay. Βγάλε Black Cleaver, πάρε cooldown και τρέξει τους. Πάρε Sojin και τρέξει τους. Είναι μια χαρά. Το Renekton σε αυτό το game δεν πέφτει ιδιαίτερα, γιατί εντάξει τα αντίπαλα picks δεν έχουν κάτι που τον κάνει outscale. Τα λίγια Ezreal έχουν. Θα τον κάνουν CC, αλλά βλέπετε buildάρει για να μην πεθάνει. So it's decent. Octom going aggressive. Is Peter able to soak the culling very comfortably? It's a good trade of health, but there is no dragon, so... Yeah, not having to worry about it for the next 2 minutes time, so possibly a little bit of an overreaction. 3 items πάντως. Το Lucian έχει ατάκα καν. Σε 2 λεπτά έχει soul, οπότε οι T1 αυτό θα παίξουν για 2 λεπτά υπομονετικά και μετά θα παίξουν το soul. Αλλά στο σημείο που είναι δεν χάνουν fight. Okay, δεν έχουν κάποιον που παίζει από πίσω, παίζουν όλοι από μπροστά. Lucian από μπροστά, Renekton από μπροστά, Azir even, Junglers even με τα items που έχουν, whatever. Support έχεις Bardo. Μπορεί να παίξει το level advantage, προηγείται. Να το πει παιδιά, όλοι θέλουμε τη T1 να κερδίσει για να παίξει αύριο και να παίξει MSI, okay, είναι κανόνας. Είναι κανόνας. It's almost movie-esque, right? Yorick is just a hard-working member of Summoner's Rift trying to live his life, but he keeps getting bothered by a pesky crocodile. It's rude. He just wants to dig holes, man. Yeah. He just wants to shovel about. Ο Perfect ακόμα δεν έχει φανεί ιδιαίτερα. Okay, δεν έχει φανεί καθόλου. Δεν έχει φανεί. Γι' αυτό το Yorick θα έπρεπε να βγάλει value, γιατί το Yorick όχι μόνο εδώ αλλά και στην Κίνα είναι πολύ priority. T1 are in such a good spot with the fact that they take control of side lanes with this Yorick actually on the map. Οπότε το βγάζεις έτσι, βγάζει 0 value, τρως Renekton counterpick που είναι το πιο απλό counterpick που μπορείς να φας. Και παιδιά βγαίνει ο Δράκος σε 40. So there aren't that many mercs on the side of T1 though. So there is obviously like Doran I don't think you can turn onto. I think he's just too beefy. Δεν ξέρω ο Yorick γιατί παίρνει extra XP. Αν και εντάξει, υπάρχει μια μισή level διαφορά. Υπάρχει μια μισή level διαφορά. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε lock-in γιατί ο Δράκος βγαίνει. Ο Yorick είναι ακόμα μακριά. Έχει teleport, δεν θα πουσάρει το επόμενο wave. Βλέπουμε ότι ο Yorick κάνει βόλτες. Κάνει πολλές βόλτες. Renekton με upgraded steel caps, extra ποτάκι για tenacity το οποίο είναι καλό. Και ο πρώτος λόγος στο Δράκο είναι για τους T1. Παιδιά, ο Bard πήγε ward, δείτε 1, 2, 3, 4, 5, 5 κόκκινα wards. Okay, 5 κόκκινα wards. Δεν έχουν deep wards όμως. Και αυτό είναι τρομακτικό γιατί θες να πέσεις στο σημείο που η Ιταλία μπορεί να πιάσει το combo. Καλό combo. Oh, self-cack. Oh, self-κακόκιο από τον Bard. BDD μπορεί να φλασάρει, μπαίνει μέσα στο Faker, κάνει το δικό του ult, πιάνει 3 άτομα. Ωραίο εδώ το wall, αλλά μετά ο Faker είναι πάρα πολύ low, κάνει το δικό του Zonias. Μπαίνει μέσα ο Doran, έχει έρθει στο fight, ανοίγει τον Dominus, κάνει flash πάνω στον τύπο AD Carry, το έχει στο μισό του HP. Και μετά κυνηγάνε λίγο ακόμα. Dogdown κάτω από τον πύργο, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Αλλά μετά Perfect μαζί με Kaz έχουν μείνει 2 ζωντανοί. Βέβαια, Renekton και Guma είναι πιο δυνατοί στο fight. Και πρέπει να προσέχουν. Μικρό το self-cack, αλλά μετά μπαίνει πάλι ο Doran. Κυνηγάνε μέσα στον πύργο. Το damage φαίνεται να είναι πολύ από τον Guma, αλλά μετά μπαίνει πάνω του ο Kaz και το tower βοηθάει πάρα πολύ για να πάρουν το kill. Oh my god, το έχουν τρολάρει. Ο Doran πρέπει να τρέξει μακριά γιατί ο Kaz το μένα μαστίγιο μπορεί να κάνει κι άλλο CC. Κυνηγάνε. Ο Renekton μπαίνει μέσα. Επιλέγει να παίξει το fight. Δέχεται το πρώτο CC, κάνει το δικό του slice dice. Είναι low, παίρνει το kill από το Q, αλλά μετά πάλι το χτυπάνε και μετά είναι κάτω. Oh my god, το τρολάρουν. Ω Θεέ μου, έχουν πεθάνει 2 άτομα με το tower στο mid να είναι κάτω, αλλά ο Δράκος είναι ακόμα εκεί. Ο Δράκος είναι ακόμα εκεί. It's a free for free trade.
Γιατί ντάιβαραν, γιατί ο Γκούμα πήρε άγκρο. Παιδιά, εδώ πέρα και ο Κέρι ατόλουσε. Έκανε ulti πάνω στο ulti του Owner και μετά πέτυχε το Q. Perfect was 0-3-0. Yep. He's now 3-3-2. Yeah, well, how did we discount the team fighting Yorick, Atlas? That's on us. Oh, because he was side laning. That's not what a Yorik's supposed to do. He's supposed to wait for the team fight. Παιδιά, αυτό ήταν big. That was so silly of me. The decision making by T1 is really because I think actually. Δηλαδή εδώ δείτε, ulti στο ulti και μετά δείτε το Q του Κέρια. Εδώ ο Κέρια κάνει Q και πάει στον αέρα. Αν έπιανε double stun, ο BDD πέθαινε κατευθείαν, αλλά ο Faker πρέπει να κάνει flash για να φάει τον BDD. Και μετά και το Zonias. Είναι μέσα σε όλους όμως και βλέπουμε ότι ο Faker θα πεθάνει με τον Dogdom να τραβάει 2 άτομα στην πλάτη του, αλλά η T1 free Baron. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το free Baron. Πρέπει να πάρουν lead με τον Nashor. Πρέπει να πάρουν lead με τον Nashor. Ήταν περίεργο, πιάστηκε ο Owner, έλουσε λίγο Bard. Ο Γκούμα μετά στο dive δεν ξέρω τι έπαθε ρε φίλε. Πήρε το aggro επειδή ο άλλος βγήκε εκτός του tower aggro. Well, I mean, KT I think are going to try and keep them down here because it means Wait. the Baron isn't being utilized. Θα πάνε άτακα. Still, T1 able to collapse. They got to peel off or fight a good engage. He was used. Ρε μπρο, ο Owner θα κάνει flash ulti το jungler σου και θα κάνει smite. Δείτε. Τι Ελνίρο guarantee. Ο Dogdom είναι low. Το πήρε. Γιατί δεν κάναμε flash ulti. Γιατί δεν κάναμε flash ulti. Riot. Δεν έχει flash. Δεν έχει flash ώρα attack. Dead. Ο Ez έχει βγάλει 6.000 damage. Σε ποιον? Γιατί το παίζουνε? Γιατί κυνηγάνε ακόμα? Ρε μπρο, γιατί κυνηγάμε τη Σέτζου? Ευτυχώς και ο άλλος παρεκτράπηκε. Οκ, ευτυχώς παρεκτράπηκε. Ο Ez έχει 10.000 damage. Yeah, I got nothing, Atlas. I was waiting for you to say take it away, so I got an extra half a second to finish. Πάνε και βαράνε την Σέτζου. Και η Σέτζου δεν ψοφάει. Okay, so let's break that down, because this series is very Ποιος κερδίζει? accelerating and decelerating in a way. Oh my god, so he gets the cosmic Τον σμέρφαρε. Mid-jump. Πρώτον σμέρφαρε. Ο Κέρια του Bard, ο Bard του Κέρια είναι mental. Εδώ ο Perfect περπατάει λίγο τσοπάνικα ρε φίλε και τρώει κι άλλο στάν και πεθαίνει. Αν δεν πέθαινε και απλά έδιναν χρόνο εκεί πέρα για τον Dogdom να βαρέσει. All said and done, it's a lead for T1, about a 3.5k gold lead. They're still sitting on soul point. They're probably Ο Ez είναι ένα item πίσω. but also Ο Ez είναι ένα ολόκληρο item if T1 πίσω. didn't make that mid play, I'm like, this game should be done from here. I actually, but the decision making still has me question some of what T1 is doing, and this lead is good, but it's not enough. Not quite. I mean, the lead is entirely the Rebel Baron power play that we saw off that last Baron. It has just dissipated. So that Baron sneak Ο Baron incredibly τελείωσε. important here for Τους έδωσε T1. tower, τους έδωσε fight, αλλά χάσανε άτακα. Το θέμα είναι πως ο Ezreal δεν έχει items ρε φίλο. Ο Ez παρότι είναι 4-1-6 έβαλε 10 damage πριν. Yeah, that's actually, now that I look at it, the gold is where you want it for T1 and not for KT, because all the most Ρε αυτή η Sedge είναι τέρας by the way, αλλά τι τέρας. Τι θα τανκάρεις το 4 items Lucian. And the 4-1-6 Ezreal is 2.5k behind. Μες πει το shutdown, φαντάζομαι ο Γκούμα γιατί έχει όλα τα kills. Outside of that one play where he just dashed into the turret and died, been having a great game thus far. Oh yeah. As long as he doesn't dash into a Talia E, should be able to Και maintain upgraded bot, his as level of last whisper, presence okay, ο on Ezreal the κάτι river. κάνει. And this is Θα soul βγάλει point και for them. Τζάξο τώρα ο Summoners are Perfect. available across the board, except Owner's Flash.
Let's see what T1 can do. Yeah, oh, there's the. I was about to say Jack shows. Is it going to be done? It is. Free items for almost Απλά ο Lucian είναι huge, okay. Αν μιλήσουμε για κάποιον που είναι huge, είναι ο Lucian. Seismic shove going to connect. They're looking for the JCC onto the body. Flashes, but he's not going to get away. And that is another Πέθανε πριν το kill going δράκο. over to Dogdom. Έκανε ulti ο Renekton. Ο Renekton έχει κάνει ulti. Μπαίνει μέσα. Flash. Πιάνε τον Dogdom. Dogdom καητάρει, αλλά μετά πάνε να τον πιλάρουνε. Ο Guma μπορεί να πάρει το kill. Ωραίο εδώ το sweep. 5v4 μπαίνει μέσα ο Faker. Θα τον μαζέψει και μετά ο Dogdom δεν μπορεί να κάνει κάτι. Είναι πολύ αδύναμος ο Ezreal. Για ο Ez δεν βαράει. Ο Ez δεν μπορεί να βαρέσει. Και εδώ πέρα ο Faker μας δείχνει λίγο εδώ πέρα τα sweeps. Τα δύο τελευταία ulti του είναι clean. Αλλά ποιος είναι ο μπαμπάς τους? Ο Doran. Οκ, που μου έρχεται φίλε από το flank και εδώ πέρα με τα Lacoste. Renekton με Lacoste, αυτό είναι νομίζω λίγο περίεργο. Και απλά τον πιάνει, του ντασάρει πάλι, αναγκάζει 3 άτομα να μαζευτούνε και οπ, σκούπα. By his teammates, and yeah, you get Keria. You're not going to call word from that. Keria is basically just, he's just typing worth in chat. He says, good job everyone, and they go about their business. Yeah, he might have Και είναι died, chill, πίνει το Starbucks του, βλέπει το game, χαλαρός. of these engages for T1. That gets them the soul. And that may have been the back-breaking play in this game. And I have to say, kudos to Faker, man. This guy, they had that horrible play in the river here, just above, as we can see right now, and from then on has been able to navigate around BDD in every single one of Κατάφεραν these ρε fights. φίλε He's όμως now, κάπως, ακόμα και με την τραγωδία, να το παίξουνε. He's always been able to get the DPS in these fights. Yeah, this Celia not quite having the impact. Peter goes in. Okay, Emperor's Divide gonna Αυτολεβέντικο play, αλλά τώρα πιάνεται και μετά είναι μόνος του. Δεν μπορείς να τον βοηθήσεις. Έχει έρθει ο Renekton και μπαίνουν όλοι στο portal. Έκανε ulti τον εαυτό του, αλλά ο Renekton είναι beast. Δείτε εδώ πόσο παίζει στο front και δεν νιώθει τίποτα. GG, 2-1. Οκ, 2-1. Πάμε ρε T1 ομαδάρα, πάμε ρε αρμάδα μου. Το έλεγα πάντα ρε φίλε από μικρός, T1, best team in the world, chat, συμφωνούμε. By the way, χθες τέτοια ώρα τελείωνε το πρώτο game. Οκ, τελείωνε το πρώτο game. Χθες φτάσαμε 780 άτομα, Με T1 δεν έχουμε τόσα, μήπως σε T1 έχουν fucking πέσει. Αλλά είναι 12 το μεσημέρι. Περιμένουμε ακόμα, περιμένουμε. GG, GG. Αυτό είναι Brom Serel και ταυτόχρονα... δεν είναι engage. Ζιγζάκι. Δεν έχουν AD. Δεν έχουν AD carry. Δεν έχουν AD carry. Οκ, ζιγζάκι με Camille ulti, Twisted Fate stun, Keria grabs. Οκ. Θα ξαναβγάλουν το Ziggs από τον ντουλάπι. Με ερώτηση, πατάω στο 1 ή στο 2, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Το χάλασε το Twitch. Είδατε, έκανε refresh ο Scared και του το έδειξε. Οπότε όταν δεν βλέπετε κάντε refresh. Λοιπόν, ο Keria δεν έχει flash, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Αλλά that happens, okay. Αυτό συμβαίνει και στους καλύτερους. Πόσοι έβαλαν, λοιπόν, έβαλαν 71. Ρε φίλε, ο Yugi είναι αρκετά δυνατός στο mid. Απλά πιστεύω ότι όταν πηγαίνεις Road of Ages, χάνεις το early game spike σου. Οκ, πηγαίνεις για καλύτερο scale, το είδαμε χθες ότι ο Chovy στα 3,5 items ήταν ο θεός του game. Παίζεις και βιβλιαράκι. Αλλά τα πέτυχε όλα. Πώς τα πέτυχε όλα.
So I do think Faker should struggle. I don't think he should ever be a threat to die, particularly with. Δεν πεθαίνει με Rod, ναι, αλλά μπορείς να πας Rocket Belt και να πάρεις και τον Dash. Ready for either jungler, but Oh, that was a satchel that Skirmishes just threw down for damage, and that is always a worry. Blade Caller comes through. I have to call back all of my Ziggs knowledge from Orcs. I can hear. Αλλά φίλε, είναι Faker, δηλαδή αυτά τα picks, τα παλιακά τα picks, ο Faker τα έχει ψωμοτήρι. Έχει παίξει άπειρα games με αυτά, έχει παίξει άπειρα games εναντίον τους, γιατί παίζονται από τις αρχικές σεζόν. Μην ξεχνάμε ότι ο παίκτης που έχουμε μπροστά μας παίζει από το Season 3. Στο μεγαλύτερο επίπεδο του παιχνιδιού, οπότε αυτά τα picks είναι τα οποία έχει άπειρη εμπειρία πάνω. Και ο Azir. we get never distracted here with the Yeah, they're professional bottom lane people. Okay. Well, yeah, but they also watch other lanes. I mean, Βέβαια για τώρα τρώει πίεση. Ο BDD είναι αυτό που λέγαμε πριν ότι τώρα παίζει μπροστά από τα CS. Okay, μπορεί να παίξει μπροστά από τα CS και να αφαιρέσει λίγο το δικαίωμα του Faker στο να παίξει το lane. Γιατί βλέπετε ότι έχει πάρει 2 ποτάκια. Ο Faker δεν μπορεί να σε εισάρει. Τι έπαιξαν ρε! Τι είδα μόλις τώρα ρε! I'm a champion that was released post 2024, baby. Περίμενε. Του έβαλε το pillar για να παίξει τον dash. Αυτό είναι mental. BD Champion παίζει την Aurora. Εδώ έχω το καπέλο της Aurora, παιδιά. Συλλεκτικό καπέλο Aurora από τη Riot Games έχει έρθει κατευθείαν. Εντάξει. Αυτό το πράγμα για 35 ευρώ, αλλά μου το έστειλαν τζάμπα. Insane, έχει και τα αυτάκια. Υπάρχει το TF τι κάνει, σου δίνει 1 με 6 gold κάθε φορά που σκοτώνεις minion. Οπότε κατά μέσο όρο πες 3. Perfect, gets cancelled, but he has TP. Might have to use it though, whereas Doran just gets to walk back to lane. Yeah, we do have Doctor moving up towards his top side. Δικαίωται είναι 3, είναι 3, κάτι. Αν κατάλαβες. Φόρεσέ το. Μπορεί. Παιδιά, αυτά είναι συλλεκτικά. Δεν φοράς αυτό το καπέλο για να βγεις έξω. Φοράς αυτό το καπέλο γιατί είναι collectible. As Faker takes a bit of that combo, and that's only going to get worse as items start to come in here for BDD. Of course, getting your Κοίτα, αν ήταν καπέλο του τύπου. Όχι καπέλο, σαν σκούφος και που έχει να τραβάς αυτά για να ανεβοκατεβαίνουν τα αυτάκια, θα ήταν insane. Οκ, θα ήταν super insane. Faker not going to get hit by too much, and BDD doing okay. As Doran and Perfect continuing to fight here towards the bottom side. I do like that Perfect is still playing with some gusto, has used the teleport to get back down towards that bottom side of the map, but hasn't died yet or anything like that. The gold is very, very even between these two teams. One thing that I was worried about was just the full KT mental collapse. Αυτό το μπουσάκι είναι και αυτό insane. Λοιπόν, έρχεται ο Honor προς τα κάτω. Όλοι είναι even. Ο μόνος που μπαουλιάζει είναι ο παιχταράς μου ο Doran. Άρε Doran. Yeah, I don't want to make any grand statements about mental state until we see some of the fights and decision making, as we do have the fake out here. They don't know. Οκ. Keria έχει και το flash τώρα, θα ξεφύγει. Δεν παίζει με αυτοξο, και ο Keria παίζει με βιβλίο. Οκ, βιβλίο rel. Δεν ξέρω φίλε, νιώθω πως όταν είσαι το μόνο engage στην ομάδα, δεν μπορείς να πας βιβλίο, θέλεις το aftershock. Αλλιώς πεθαίνεις πάρα πολύ γρήγορα. Peter Parker! Τι κάνουμε εκεί λεβέντες μου, κάνουνε collapse. Ο Dogdam αφήνει τα φτερά. Αλλά τώρα μπαίνει μέσα ο BDD, μπαίνει πάρα πολύ deep για να πάρει το kill. Στο χείο όλα τα spell και μετά δεν μπορεί να σκοτώσει. Οπότε πεθαίνει και αυτός 2 kill για την D1. Και μετά κυνηγάνε τον Dogdam κάτω από το tower. Όπου ο Honor βάζει το pillar, χτυπάει με το παλούκι του και θα τον πάρει το kill. Πανέμορφο play από T1 και δεν ξέρω τι κάνει εδώ πέρα η KT. Είναι λίγο μεθυσμένη. Άρε τώρα. Παιδιά, εδώ φόρσαραν στο bot. Ωχ, είχα ξεχάσει να πέσω διαφημίσεις, παιδιά. Περιμένετε, θα παίξω διαφημίσεις τώρα, το ξέχασα πριν. Το πρόβλημα είναι ότι εδώ ο Peter πάει μόνος του.
Οκ, πάει full μόνος του, ρε φίλε. Ξέχασε τους υπόλοιπους. Και εδώ ο Deoktan βγαίνει μπροστά. Ο Kaz δεν κάνει damage. Ο BDD φλασάρει μέσα για τον Faker. Δεν πετυχαίνει τίποτα. Οκ, τίποτα. Οκ, και χάνεις και το δράκο. Δεν είσαι πολύ χαρούμενος με αυτό. Για να κάνεις comeback πρέπει να βρεις ένα πολύ καλό fight. Να πάρεις τουλάχιστον 2 kills. Εδώ τον Dogdam τον ξέρουνε. Αρμάρει με το ulti. Παιδιά, ο Kerry έχει flash. So this red buff going to be the target here for KT. Gonna look to see whether they can take this one down, but Carrier knows exactly what's going on. And he's gonna walk Και οι KT ξεκίνησαν τόσο καλά στο πρώτο game. Οκ, ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά στο πρώτο game. And one of the things that we hadn't really time to discuss because last game was so high paced is a flank. Φαινόμαι για τρίτο παγκόσμιο, είπαμε. Δεν νομίζω να πάρετε το Series 1, το φίλε. Flash. Οκ, παίρνουν 2 flash. Αλλά ανοίγουν το παράθυρο στο mid που ο Faker μπορεί να πάει. Μπορεί να πάρει το plate, να βγει λίγο μπροστά στον goal. Τους πιέζουνε. Και τους πιέζουν αρκετά, δεν έχουν μείνει με τα χέρια κάτω οι KT. Προσπαθούν να βρουν πράγματα. Πάλι στον Kerry τώρα. Τώρα ο Kerry είναι dead. Δεν ξεφεύγει. Και ήταν πάρα πολύ μπροστά, τον βρίσκουνε. Κλείνει η διαφορά, παίρνεις και 3 voids. Αλλά πρέπει να πεθάνει ο Doran, παιδιά, γιατί για άλλη μια φορά ο Doran κάνει πράγματα. Τρίτο παγκόσμιο όμως μπορεί να ξεκινήσει στο Ιράν. Α, δεν λέμε για τον παγκόσμιο στο League of Legends. What? Nice. Γι' αυτό μου αρέσει το Camille μαζί με TF. Γιατί, αϊ, ωραίο flash. Τώρα ο Doran είναι εκτεθειμένος, αλλά το TP έρχεται... Γιατί έρχεται, το TP είναι... What the fuck? Τον σκότωσε. Bro, actually τον σκότωσε ο BDD. Ήρθε 10 χρόνια μετά, έκανε το combo ανάποδα και μπήκε ακριβώς σε range για να πάρει τον Doran και αυτό είναι shutdown. Not bad. And in the depths of despair, BDD and Peter arrive. Not hitting the ultimate for perfect there was rough, but ends up working out pretty decent anyway. Στο top πιέζεται, αλλά είναι ok ο Dogdam επειδή πήρε το kill. Και τώρα ο Doran πεθαίνει, χάνει το wave που είναι πολύ σημαντικό γιατί από την άλλη το έπαιξε τίμιο ο Perfect. Αν εξαιρέσουμε το ultimate ήταν πολύ καλό παιχνίδι. Βλέπετε εδώ ότι το combo είναι καλό, αλλά για άλλη μια φορά να π.χ. αν δούμε τα item του Faker, ο Faker δεν κάνει damage. Ο Faker είναι, δεν είναι εδώ, η κάρτα του έκανε οριακά 30 damage. Οπότε έρχεται ο Faker, δεν προσφέρει τίποτα και πεθαίνει και γι' αυτό πιστεύω ότι αυτό το build είναι λίγο πιο situational το πώς πρέπει να παίξεις. Hello, Καρέλια. Let's be real. I don't think there's any League of Legends player in the world that can honestly say if Κι άλλο Peter plate. suddenly appeared in your lane, you wouldn't be feeling better. Ωραία, ο Γκούμα βγαίνει μπροστά. Η T1 με πρακτισαρισμένος spicy zigs. Κοίτα, εδώ αν είχες backup απλά κάρφωνες ultimate, βέβαια, όπα. Αυτό φάνηκε σαν πάρα πολύ επιθετικό move, απλά ο owner ήταν εκεί, ήθελαν να φύγουνε. Διπλό Trinity Force users, όπου δεν έχει κλείσει κανείς από τους δύο ακόμα το αντικείμενό του. Γι' αυτό δίνει δικαίωμα στην αντίπαλη ομάδα να μπορέσει να παίξει πιο aggressive. Ειδικά με Pantheon Global, ξέρεις ότι μπορείς να πας στο mid. Τώρα που δεν έχει flash για να φύγει κατευθείαν. Καλό ulti. Τα φτερά εδώ είναι πολύ ωραία, αλλά φλασάρει μέσα ο Doran. Η ultimate από τον Peter είναι clean. Θα φύγει μακριά ο Dogdam, ο Doran είναι dead. Γυρνάνε για το fight, αστοχεί το ultimate όμως ο Perfect που εδώ πέρα το κόβει πάρα πολύ damage. Θα ήθελε να μπει.
Για την ακρίβεια δεν θα ήθελε να μπει, θα ούλταρε πάνω σε Trundle. Faker elects to gold card the Braum. They needed that ult to hit. They needed another kill because while this is By the happening, way, Vima is δεύτερο just gonna Ziggs. probably get Ο the Ziggs λογικά παίζει με turret. cooldown στο Ziggs δεύτερο again. τρί. And you're not winning that. Και έξτρα mana. That is not. They do have 4 people. Maybe Plates is still up plates there. are still up for. No, I think They just they need to might. get it into satchel range. Yeah, Δεν το παίρνει ο Ziggs there's too έτσι. many people. Oh. Δεν το παίρνει ο Ziggs. Όχι, τι κάνει ο Trundle. Trundle λιντάρει, ο Trundle λιντάρει, ο Trundle λιντάρει, ο Trundle λιντάρει. KT is now Doran. Μπήκε πάρα πολύ deep. Once again, the carrier goes down first. It is a Έχουν kill έρθει on the ενισχύσεις. same time. BDD κυνηγάει τον Doran. Ο Doran προσπαθεί να παίξει το fight με τον Keria, να μπαίνει μέσα. Ο Doran είναι πάρα πολύ low, θα πέσει. Παιδιά, ο Kaz, αυτό το Pantheon κάνει τη διαφορά και μετά ο Perfect θα ζήσει και αυτός. Μόνο ο Ziggs πουσάρει bot. Για ποιο λόγο πάνε τόσο deep? Απλά αφήστε το tower να πέσει. Και εδώ οι T1 δίνουν το lead τους πίσω, Ήτανε 1500 gold μπροστά και το δίνουν πίσω, τρώνε teleport. Κοίτα, πιστεύω πως... Παιδιά είναι η Rel. CC. Στο CC. Θα βγάλει κανένα W σε λίγο να γελάμε. Παιδιά, παίζει να τον προλάβαιναν. Είναι τόσο αστείο ότι παίζει να έφταναν εκεί στην ώρα τους, αλλά για τώρα δεν θα φτάσουν εκεί. Λοιπόν, ο Dogdam έχει βγάλει το πρώτο το αντικείμενο. Δεν είναι άσχημα σκελάρι. Απλά ο Ziggs πήρε tower στο bot lane μόνος του με τα plates όλα, οπότε είναι μπροστά στο gold. Ο Faker είναι 1000 gold μπροστά. Ενώ ο BDD δεν έχει παίξει άσχημα. Σίγουρα έχει να κάνει με το passive του αλλά και με τα kills που έχει πάρει. Γιατί ο Faker είναι ψιλοπαντού σε αυτό το παιχνίδι. Και το Satchel που πέταξε δεν έκανε. Δείτε παιδιά, ο Ziggs έχει 750 gold μόνος του. Μόνος του όλα. Απλά μάζεψε τα plates. Is perfect. Oh, I guess Cus can go in, but he does get focused on relatively soon. Yeah, but that's not really engage, right? No. Engage Braum, 100%. That's what we're looking for here. Let's see what Peter can get done. Καλό είναι αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ο Peter χάνει σχεδόν όλο του το HP. Το contest σου εδώ πέρα καταστρέφεται και οι T1 μπορούν να πάρουν το δράκο. Imagine. Κοίτα, τουλάχιστον ο BDD παίζει με καλό build. Φίλε, πόσα teleports υπάρχουν στο game? Κάνει μία φορά teleport το Faker. Μετά κάνει teleport το Doran. Μετά κάνει teleport ο Keria. Και μετά κάνει teleport πάλι ο Doran. Βημα έκανε ulti πάνω του. Τι έκανε? Ξέρεις γιατί? Γιατί έχει πάρει φωτιά. Γιατί είναι κάτι τέτοιο. Disengage of KT is really good. It is. The Ambessa looking for a bit of an angle here as well as Keria taking a fair bit of damage from BDD. Perfect. Yeah, the pullback Θα το πάρουνε. Perfect has a really Ο good τρολάρι, ρε φίλε, Honor γιατί πάει για αυτά τα plays. Οκ, καταλαβαίνω ότι έχει πολύ καλά smites, αλλά δεν χρειάζεται να πάει για αυτά τα plays. Έχουν teleport. Σε λίγο ο Perfect μπορεί να κάνει teleport bot. Μπορεί και ο BDD να κάνει teleport bot. Ο Perfect είναι στο bot. Οπότε χάνουνε tower, χάνουνε τον jungler τους, χάνουνε το gold από το objective και το game είναι πάλι even, κυρίες και κύριοι, okay? Βλέπουμε πάλι even παιχνίδι. Παιδιά, ποιος θέλει πέμπτο game? Οκ, νομίζω θέλουμε game 5. Νομίζω ζητάμε game 5. Εγώ σίγουρα όχι. Το θέλεις και εσύ. Μπρο, τι γίνεται, πώς ήρθανε? Γιατί φέραμε όλη την ομάδα? Still standing alongside, and it's not going to be anyone in too much trouble, but thwarted is the engage attempt. Battle Braum.
Yeah. He's there. He's going in. He's doing stuff. He is truly the KT shield, is he not? That is Peter in a nutshell. Holding up the door. Η Ζάγη είναι ο τρομακτικός χαρακτήρας. Παιδιά, το θέμα ότι οι T1 δεν έχουν AD carry. Οπότε δεν έχουν το scaling damage που μπορεί να προσφέρει ένας τέτοιος χαρακτήρας. Και όσο το παιχνίδι περνάει, βασίζονται πάρα πολύ στο ότι ο Ziggs θα μπορεί να κόβει τη φόρα του στο πώς έρχονται. Αλλά δεν μπορείς να βασιστείς πάρα πολύ σε έναν immobile Ziggs. He's dead. Ειδικά όταν το Pantheon είναι τόσο δυνατό, παιδιά. Ο Kaz έχει κάνει παιχνιδάρα, 7 στα 8 kills. Βρίσκεται παντού και τώρα θες να τιμωρήσεις τον BDD. Θα μπεις, πρέπει να μπεις και να κάνεις και ulti. Αλλά ο BDD έχει ulti. Το κάνει και φεύγει και σκοτώ. Oh my god, BDD! Θα σκότωνε κιόλας. Μπόμπα! Θα ζήσει από το seal του Solari. Θα ζήσει. Παιδιά, ο BDD πήγε να κάνει το πιο insane play. Okay, το πιο insane outplay. That does involve KT winning twice. Atlas, KT are up 2k gold. Oh, don't say things like that. Αυτή η σειρά μας έχει στερήσει τρομερά outplays. I don't know what is maximum heartbreak. Is it still winning here and then losing game 5 or? Στο λέω κερδίζει η Al. Πάμε ρε Al, Άνια μου. Φύγαμε. Και εκεί 5 games να πάει. Έχουμε σήμερα content. Πόσο damage έβγαλε ρε φίλε. Περίμενε λίγο. Ήταν τόσο clean. Ήταν τόσο clean. Δεν καταλαβαίνετε ότι είναι τόσο clean. And so I think he was actually able to get out of the way of just the comet, which kept him alive, but still having the locket there. Εδώ ο BDD, το θέμα ποιο είναι, ότι η KT ήθελε τον Pace. Okay, ήθελε τον Pace για να παίξει φέτος ο Pace εδώ. Αλλά ο Pace πήγε στην Κίνα. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι αν ο Pace έμενε στην KT, η KT θα ήταν top 3 ομάδα. Γιατί, εντάξει, τα memes για τον Dogdom είναι κακός, υπερβάλλουμε μερικές φορές, αλλά ο Pace είναι πολύ καλός. Στο bot lane θα κάνανε παπάδες και θα είχες ένα ακόμα lane το οποίο παίζει. Δεν μπορούν να κάνουν attack, είναι πάρα πολύ late. Ο Ziggs είναι όπου να είναι, ο TF είναι όπου να είναι. Αν ο TF κάνει ulti ψηλιάζεσαι τι γίνεται. Δεν τον κάνει one tap. Τον κάνει one tap. Τον σκότωσαν με τα φτερά. What? Ρε, τον σκότωσε με το Q πάλι. Σμερφάρει ο BDD ρε φίλε. Ο BDD είναι 1000 gold πίσω και πάλι σμερφάρει. Είναι too good. Full lethality, full damage από ό,τι φαίνεται θα πάει ο Perfect. Η Camille έχει 2 items, είναι καλό εδώ πέρα late game. Το πρόβλημα είναι ότι η T1 δεν παίζει το comp της. Δεν έχουμε δει τα fights να ξεκινάνε. Με τη Rel να μπαίνει μέσα, Camille να κάνει isolate και όλοι πάνω στο Camille ulti να παίζουν τα ulti τους. Και να κάνουν pick κάποιον. Τώρα θα μου πεις ότι είναι η Kai σε AD και δυσκολεύει. Ωραία. Κάνε την Aurora. Κάνε κάποιον. Σκότωσε κάποιον. Πρέπει να παίξουν το map, ρε φίλε. Πρέπει να βιουζάρουν λίγο παραπάνω αυτό που ντράφταραν. Γιατί όποτε γκρουπάρουνε, τρώνε πάνες. Και εδώ πάνες θα φάνε. Κάνουνε attack οι άλλοι. Κάνει τυπί ο Brom. Faker. Κάτσε. Δεν μπορούσαν να πάνε άτακαν. For free. Πήρα.
doesn't lead to an objective, at least for now. Για ο Faker πλησιάζει 3 items, okay. Αν κάποιος είναι μπροστά, αυτός είναι ο Faker. Αυτός έχει το gold. Ο Pantheon είναι dead. Ούτε ο Peter έχει smite. Το πήρανε. Το πήρανε γιατί η Ζάγια είναι τέτοιο champion. Θα μαζέψει τα φτερά στα 1500 και θα το πάρει, ρε. Το στείλαρε! What? Πώς? Χωρίς vision! Πώς το φέιλαρε η Ζάγια? Η Ζάγια πώς το φέιλαρε? Περίμενε λίγο, πώς το χάνεις αυτό με Ζάγια? Μαλάκες, μπήκε μέσα. Το γιόινκαρε και έφυγε. Ο θεός του game. Πώς? Στο πιτό. So, just perfect. TP's in, primes his Q so that he has the true damage, which is better than any smite as Koma's like, yeah, Koma's just like, oh yeah, sure buddy. Love that response out of Τώρα, αυτό το ένα play, μπορεί να σου βρει δουλειά του χρόνου, μαλάκα. Well played. Μπορεί να είσαι σε ομάδα και του χρόνου. Η Ζάγια τι έκανε ακριβώς, δεν καταλαβαίνω. Anyway. Η Ζάγια πήγε να μας τιλτάρει. He's just the most Doran player that we've ever had in the LCK. He stands alone. Well, we're just going to focus on him going back for the moment. Και τώρα θα κερδίσουν το game από αυτό. Basically across the board for almost everyone, but there's 3 on Faker. Παίζει να κερδίσουν το game μέσα από αυτό. Άρε dogdom. But that's okay. Doran sneaking around, looking for a bit of an angle here. As perfect. Και παίρνουν το ulti. Ο Twisted Fate είναι πάρα πολύ μπροστά και έχω ακούσει ότι αυτός ο Twisted Fate είναι καλός. Ότι είναι ok. Βέβαια, ο BDD σμερφάρει όλη μέρα. Ο BDD, ακόμα και με λιγότερο gold, έχει διπλό burst αντικείμενο. Αλλά άντε τώρα πλησίασε τον Ziggs. Η ομάδα σου δεν μπορεί να πλησιάσει τον Ziggs. Άνε Baron. Ο Doran λέει να τον κλέψω. Με κάποιο τρόπο θα το κλέψει κι αυτό. Το γυρνάνε, παίζουνε fight. Αλλά πιάσαν τον BDD. Peter smite από τώρα. Smite από τώρα. Send it! Το πήρε ο Κέρια! GG! GG! It's over! Μπρο, οι KT έχασαν μόνοι τους. Κατάφεραν να χάσουν μόνοι τους. Insane! Παιδιά, υπήρχαν 4 smites, ok. Υπήρχαν 4 smites. 4 smites και φτερά Ζάγια. Υπήρχε 6.000 damage burst. Μπράβο ρε Κέρια. Όλα σωστά τα έκανε ο άτιμος. Σήκωσε και τα χέρια. Σήκωσε τα χέρια, μπρο. Μπρο, φέιλαραν τα πάντα. Από τη στιγμή που τους πήρε τον Atakan, δημιουργήθηκε το mental block. Το game δεν παίζότανε πια. Μιλάμε για τέτοιο παιχνίδι. No, just maybe not for MSI. Maybe do it for like the LCK season coming up. I really don't want to. You know what? For the KT fans, it's fine. I'm not moving back till the end of the year. I can have a mullet in the meantime. Yeah, there you go. Lock it in.
Το game ήτανε cooked. Μέτρησαν για να κάνουν smite μαζί, γι' αυτό μετράνε. Μετρούσε για να κάνει smite και ο owner ταυτόχρονα. Ο Deogdam ήταν δυνατός. Θυμάστε, chat, θυμάστε όταν ήταν μπροστά στο Gold KT και πηγαίναμε Game 5. Oh my god. Οκ. Το κάνουνε throw. Παίρνουνε μέσα, τα φτερά είναι καλά. Φλάσα από τον Κούμα. Ο BDD. Ο Owner δεν έχει ulti. Αν τον κάνουν stun μπορεί να πεθάνει, αλλά ζει ο Γκούμα. Και ο Γκούμα είναι... Ο Owner τρολάρει εδώ πέρα. Ο Deogdam τι κάνει ρε φίλε, γιατί πήγε μέσω λαμίας για να παίξει το fight. Είναι όλοι 10 HP. Το Zonias. Ζει ακόμα Deogdam, βαράει, κάνει mistime. Ο BDD κάνει mistime. Και δεν σκοτώνει. Oh my god. Rare BDD, L. Θα πάρει ένα, αλλά τον σκοτώνουν πίσω, GG. Ο BDD έκανε ένα mistime. Και είναι το game. Όχι, δεν είναι το game, περίμενε. Είναι το game? Μπρο, αν το έπιανε! Καλά, δεν είχε σημασία, τι λέω, η διαφορά είναι τεράστια. But wait, there is more. Ο Γκούμα έχει 4 items. Smooth. Εδώ πέρα ο Doran το στέλνει ευθεία, πιάνεται, πεθαίνει. Έρχεται μετά ο Deogdam, αλλά δεν μπορεί να παίξει το fight γιατί τρώει ένα W από το Ziggs και πέφτει κάτω λιπόθυμος. Δεν έχει να μαζέψει φτερά, οπότε μετά ξεκινάει ένα περίεργο 4v3, όπου ο Faker κυνηγάει τον BDD και ο BDD φεύγει. Αλλά εδώ ο Deogdam, επειδή πέφτει αυτό το από τον Γκούμα, δεν μπορεί να βαρέσει. Παίρνει αυτό το μεγάλο, δείτε το κύκλο που κάνει. Δεν ξέρω, ακόμα πιστεύω ότι μπορούσε να πάει λίγο ευθεία και δεν κάνει damage. Και εδώ, flash, Zonias, smooth, no. Και επειδή το αστοχή πεθαίνει. Αν σκότωνε το Faker, παίζει να μην πέθανε γιατί δεν είχαν damage, θα πάνε και reset. Όχι το BDD, όχι το παιδιά, ο BDD δεν φταίει. BDD did nothing wrong. Απλά σε αυτό το game είναι 4K από πίσω. Ο Faker παίζει ένα pick που είναι ίδιο με την ηλικία του, ρε φίλε. Είναι το ίδιο μεγάλη. Δεν παίζει σύγχρονο pick. Παίζει, ρε φίλε, season 1 pick. Το ξέρει απ' έξω, γι' αυτό είναι 4K από μπροστά. Οκ, αμπιουζάρει το knowledge. Αι, μαράμπε. Ο καλύτερος στο plane στον κόσμο τι θα κάνει, θα σμερφάρει. Θα σμερφάρει. Πάμε ομαδάρα μου. Πάμε T1 μου. GG, it's over, φλάσταραν όλοι, το πήρανε. Next round. Επόμενος σταθμός, Hanwha Life. Και μετά MSI, τα κερδίζουμε αυτά. Τα κερδίζουμε αυτά.